Καλή σας ημέρα, κύριε Υπουργέ, κύριε Παπαϊωάννου, κύριε Βουλευτά, πρώην Υπουργέ, κύριε Καράγουλου, κύριε Πρόεδρε της ΚΕΔΕ, κύριε Κυρίζογλου, κύριε Πρόεδρε της ΠΕΤ και της Μακεδονίας, κύριε Κακεζίδη, κύριε Δήμαρχοι Ευόσμου Κοντελού, κύριε Αλεξανδρίδη και Χαλκιδόνους, κύριε Αναγνωστόπουλε, κύριε Γενική Γραμματέα Διαχείρισης των Αποβλήτων του Υπουργείου Ενέργειας και Παρόντος Περιβάλλοντος, οι εκπρόσωποι των φορέων, κυρίες και κύριοι, καλή σας ημέρα. Σας καλωσορίζω στην εκδήλωση του Ελληνικού Ινστιτούτου Έρευνας και Ανάπτυξης, το οποίο φυσικά γνωρίζετε μέσα από τη διοργάνωση για 8 συνοπτά έτη του Αναπτυξιακού Συνεδρίου Θεσσαλονίκης, στην εκδήλωση για το περιβάλλον 360. Το 360 φυσικά θέλει να καταδείξει την ολιστική προσέγγιση που και η σημερινή εκδήλωση, αλλά και γενικότερα όλοι όσοι έχουν την ευθύνη διαχείριση των ζητημάτων που απασχολούν τη σημερινή μας ατζέντα, θα πρέπει να έχουν σε αυτό το θέμα. Η Θεσσαλονίκη είναι μια πολύ μεγάλη πόλη, είναι φυσιολογικό να αντιμετωπίζει σημαντικά ζητήματα που έχουν να κάνουν και με την καθημερινότητα, αλλά και τα ζητήματα που άπτονται των πιο σημαντικών πολιτικών στην διαχείριση και των απορριμμάτων και των υδάτων. Και φυσικά πρέπει να δει μέσα από συντονισμό δράσεων και συνέχειες και τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με το περιβαλλοντικό αποτύπωμα σε ένα αστικά δομημένο περιβάλλον. Αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε στη σημερινή μας εκδήλωση, έχοντας προσκαλέσει να μας μιλήσουν εκπρόσωποι της κεντρικής κυβέρνησης, εκπρόσωποι της αυτοδιοίκησης και των φορέων οι οποίοι έχουν την ευθύνη διαχείρισης των ζητημάτων. Δυστυχώς, λόγω του διήμερου συνεδρίου της Ένωσης Περιφερειών, το οποίο ακολούθησε του συνεδρίου της ΚΕΔΕ την προηγούμενη εβδομάδα στην Αλεξανδρούπολη, δεν θα μπορέσουμε να έχουμε και έναν εκπρόσωπο της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, αλλά σε κάθε περίπτωση νομίζω τα ζητήματα αυτά θα τεθούν. Πριν ξεκινήσουμε με τις βασικές ομιλίες, η πρώτη θα είναι του κ. Κυρίζογλου, του Προέδρου της ΚΕΔΕ, ώστε να δούμε και την οπτική γωνία της αυτοδιοίκησης σε όλα αυτά τα ζητήματα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον Φορέα Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων της Μακεδονίας, την ΕΙΑΘΑΕ, την ΑΝΑΚΕΜ και το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος, στο τμήμα του Κεντρικής Μακεδονίας, για την πολύ σημαντική του αρρωγή και ενίσχυση στην πραγματοποίηση της σημερινής εκδήλωσης. Εισαγωγικά θα παρακαλέσω τον κύριο Παπαϊωάννου. Ο κ. Παπαϊωάννου είναι υφυπουργός παιδείας, βεβαίως το ξέρουμε εμείς και ως Πρίτεν και στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο και καθηγητή για πολλά χρόνια. Έχουν και τα θέματα της εκπαίδευσης, κύριε Υπουργέ, την δική τους περιβαλλοντική διάσταση, σε επίπεδο και της ανώτατης εκπαίδευσης μέσω και της έρευνας, αλλά και της δικής μας περιβαλλοντικής παιδείας σε χαμηλότερες βαθμίδες εκπαίδευσης. Δεν είναι φυσικά το δικό σας κομμάτι, αλλά νομίζω δεν έχει σημασία. Γι' αυτό θα ήθελα να ακούσω ένα σύντομο σχόλιο σας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πλάκα. Κύριοι επίσημοι, προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, για την οικονομία του χρόνου, θέλω να ευχαριστήσω τους διοργανωτές για την τιμή να απευθύνω με χαιρετισμό και να παρακολουθήσω και ένα μέρος των εργασιών. Εύλογα θα αναρωτηθεί κανένας τι σχέση θα μπορούσε να έχει με την σημερινή εκδήλωση ένας υφυπουργός παιδείας αρμόδιος για την πρωτοβάθμια εκπαίδευση στην πατρίδα μας. Η απάντηση είναι ότι έχει σχέση, και έχει σχέση διότι θέλω μέσω του χαιρετισμού αυτού να εξάρω τις δραστηριότητες του Ελληνικού Ινστιτούτου Έρευνας και Ανάπτυξης. Γιατί? Διότι όλες οι δραστηριότητες οι οποίες γίνονται εδώ και μέσω του Ινστιτούτου προσπαθούν αυτές οι δραστηριότητες τι να κάνουν, να συνδυάσουν όλες τις δημιουργικές δυνάμεις της περιοχής, έτσι ώστε με ρεαλισμό και συνέπεια να βγαίνουν συμπεράσματα, να αποκομίσουμε συμπεράσματα, τα οποία για την πόλη μας, για την περιοχή μας, είναι ιδιαίτερα σημαντικά. Άρα λοιπόν ποιος θα διαφωνούσε ότι το περιβάλλον δεν είναι κάτι το οποίο μας απασχολεί όλους. Είτε από άποψη εκπαίδευσης, είτε από άποψη επιστημονικής προσέγγισης όλων όσων ασχολούνται με το περιβάλλον και τελικά το κυριότερο όλων ημών των πολιτών που πρέπει να ζούμε σε ένα περιβάλλον τέτοιο που να συνάδει και να βοηθά όχι μόνο την κλινική υγεία αλλά και την ψυχική υγεία. Θεωρώ λοιπόν ότι η σημερινή εκδήλωση και με αφορμή την
τις υποδομές, τη διαχείριση των υδάτων και απορριμμάτων και όλα αυτά σε σχέση με την ενέργεια με εξειδικευμένους προσκεκλημένους ομιλητές και ιδιαίτερα ομιλητές που προέρχονται από τον πρώτο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης, όπου συμμετέχουν αρχικά ενεργά, αλλά και επιστήμονες που ασχολούνται με το αντικείμενο, είναι ιδιαίτερα σημαντικό και να συγχαρώ για άλλη μια φορά το Ινστιτούτο και το Μαϊκότα, κύριε Πλάκα, διαμέσου ημών όλους τους συνεργάτες σας, για αυτήν την επικοδομητική ημερίδα, διότι η εμπειρία μου τόσα χρόνια έχει δείξει ότι τέτοιου είδους ημερίδες, τέτοιου είδους διαδραστικού τύπου συζητήσεις είναι και εκείνες που πραγματικά βάζουν ένα λιθαράκι παραπάνω σε αυτά που ξέρουμε. Δεν είναι εκδηλώσεις για να πούμε ότι τις κάνουμε. Είναι εκδηλώσεις ουσίας, ρεαλισμού και συνέχειας και συνέπειας που τις κάνουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε θερμά κύριε Υπουργέ, κύριε Παπαϊωάννου. Να καλωσορίσω και τον Δήμαρχο Κυλκής, τον κύριο Κυριακίδη, να καλωσορίσω και τον κύριο Γαλαμάτη, με τον οποίο σε λίγο, τον Γενικό Γραμματέα της Αποκεντρωμένης Μακεδονίας Θράκης, με τον οποίο σε λίγο θα έχουμε μια τέτα-τέτ συζήτηση για τα θέματα του περιβάλλοντος. Και θα ξεκινήσουμε την ημερίδα μας με την κεντρική ομιλία του Προέδρου της ΚΕΔΕ, κ. Μάρκου Απελογή Προμενημένης, του κ. Κύριου. Παρακαλώ. Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, όπως και ο κύριος Παπαϊωάννου προσεφώνησε, άλλωστε αναφερθήκατε σε όλους εσείς κύριε Πλάκα. Κυρίες και κύριοι, εγώ θα μιλήσω για τη διαχείριση των υδάτων και των απορριμμάτων. Μπαίνω κατευθείαν στο θέμα. Στην πατρίδα μας στην Ελλάδα βρέχει ή βρέχει καταρακτοδός, πλημμυρίζουμε, πνιγόμαστε, τα νερά χάνονται και καταλήγουν σε λίμνες και μέσω αυτών στη θάλασσα. Δεν βρέχει και έχει ανομβρία και ξηρασία, δεν έχουμε νερό να πιούμε ή λιγοστεύει το διαθέσιμο πόσιμο και το προσάρτευση νερό. Τι είναι αυτό που δεν κάναμε όλα τα χρόνια και τρέχουμε πίσω από τα γεγονότα κάθε φορά που έπρεπε να κάνουμε? Θα θυμίσω ότι την περίοδο 1991-1993 ήμουν ομάχης στην Εύβοια σε ένα κατεξοχήν πλημμυρόπληκτο και πυρόπληκτο ναό. Τότε είχαν προγραμματιστεί να γίνουν 36 φράγματα με Υπουργό Εργασίας, Υπουργό Γεωργίας, τον Χρήστο τον Κοσκινά. Και σχεδιάσαμε να κάνουμε 36 φράγματα, 2 εξ αυτών φράγματων, 3 ήταν να γίνουν στην Εύβοια. Ένα δημοπρατήθηκε και ξεκίνησε να γίνεται, εκτελέστηκε το 60% του φυσικού αντικειμένου και το υπόλοιπο 40% δεν εκτελέστηκε. 6 συνολικά φράγματα μόνο γίνανε από τα 36. 91, 93. Γιατί τα λέω αυτά? Διότι τώρα ξεκινάει το Υπουργείο, μίλησα με τον κύριο Βαρελίδη και είπε και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός ότι θα ολοκληρωθεί το φράγμα στην Κίνη, γιατί 60.000 κόσμος, μόνιμος πληθυσμός, το χειμώνα 260, το καλοκαίρι 260, δεν φτάνει το νερό. Ούτε για να πιούν, ούτε για να κάνουν άρδευση. Το πόσιμο νερό στην πατρίδα μας στην Ελλάδα είναι το 8 έως 12 το πολύ της 100 του συνόλου των υδάτων που χρειαζόμαστε. Και το υπόλοιπο, μεγάλο ποσοστό, είναι το νερό με το οποίο αρδεύουμε, ποτίζουμε. Πρέπει οπωσδήποτε να αλλάξουμε τον τρόπο με τον οποίο ποτίζουμε. Δεν μπορεί να βαράνε τα κανόνια στον κάμπο της Βέρειας ή στον κάμπο της Θεσσαλίας και να δούμε καλλιέργειες και τρόπους άρδευσης όπου μπορεί να γίνει αυτό στάγδι, με διαφορετικό τρόπο. Έρχομαι τώρα ειδικότερα στο θέμα της διαχείρισης του πόσιμου ύδατος σε ό,τι αφορά τις δημοτικές επιχειρήσεις ίδρυυσης αποχέτευσης. Που είναι
δημοτικές επιχειρήσεις που με τον νόμο 1068 ανήκουν στους Δήμους με μοναδικό μέτωπο το Δήμο. Αν εξαιρέσουμε την ΕΙΔΑ και την ΕΙΑΒ για Αττική, Πειραιά και Θεσσαλονίκη αντίστοιχα, σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα 143 είναι οι Δήμοι που έχουν ΔΕΙΑ και διαχειρίζεται την υπόθεση του πόσιμου ύδατος και όλοι οι υπόλοιποι Δήμοι έχουν την τεχνική υπηρεσία η οποία διαχειρίζεται την υπόθεση του νερού. Ξεκίνησε μία διαδικασία με το Υπουργείο Ενέργειας και Περιβάλλοντος, επί Υπουργεία Σκυλακάκη, με μία λαθασμένη κατεύθυνση που πήρε το Υπουργείο προκειμένου να προβεί σε αναγκαστικού χαρακτήρα συνενώσεις, καταρχήν 13 μείζονες ΔΕΙΑ, όσες και οι περιφέρειες της χώρας, μετά 54 μία ανανομό κλπ. Ο διάλογος αυτός κράτησε. Αποδείχθηκε ότι ήταν ένας διάλογος καλοπροαίρετος τελικά, αλλά κρατάει χρόνια αυτή η κολόνια. Δηλαδή, καλή προαίρεση μεν, αλλά δεν χρειαζόταν 14 μήνες να μιλάμε για να καταλήξουμε σε πράγματα αυτονόητα. Ωστόσο, τέλος καλό όλα καλά. Δηλαδή, οι ΔΕΙΑ που ανήκουν στους Δήμους. Οι Δήμοι ποιο έχουν Υπουργείο πολιτικά προϊστάμενα, πολιτικά το εσωτερικό. Καθίστε στην άκρη του αρμόδιου του Υπουργείου που ασχολούνται, το πήρε το θέμα του στα χέρια του Υπουργείου Εσωτερικών του Λιβάνιος και το έβαλε το ζήτημα αυτό να θεσμοθετηθεί μέσα στο νέο κώδικα, ο οποίος μέχρι τέλος Νοεμβρίου, κώδικας της αυτοδιοίκησης, Δήμων και Περιφερειών, θα δοθεί στη δημοσιότητα πριν αρχίσει η διαβούλευση, προκειμένου στη συνέχεια στις 17 Δεκεμβρίου οι Δήμοι όλης της χώρας σε γενική συνέλευση που θα κάνουμε στην Αθήνα να αποφανθούμε. Και εκεί μέσα υπάρχει η εξής ρύθμιση. Επιτρέπεται να γίνει συνένωση μιας ΔΕΙΑ ή να υπαχθεί ένας Δήμος που δεν έχει ΔΕΙΑ στην ΕΙΔΑΠ ή στην ΕΙΑΦ. Επιτρέπεται η συνένωση δύο ΔΕΙΑ ή ενός Δήμου που δεν έχει ΔΕΙΑ με έναν Δήμο που έχει ΔΕΙΑ εθελοντικά, διότι τίθενται σοβαρά ζητήματα ιδιοκτησιακά. Τα χρέη των ΔΕΙΑ σε όλη την Ελλάδα ανέρχονται μόνο στη ΔΕΗ πάνω από 400 εκατομμύρια ευρώ. Θα υπάρξει, και αυτό είναι βέβαιο 100%, διότι θεσμοθετημένο είναι με διάταξη νόμου, οικονομική ενίσχυση δωρεάν προς τις ΔΕΙΑ, διότι είναι οι μόνες που ούτε το 23 ούτε το 24 δεν πήραν, γιατί δεν επιτρέπεται από τον νόμο, κρατική οικονομική ενίσχυση των 238 εκατομμυρίων ευρώ που δόθηκε το 2024, 23 και 468 εκατομμύρια το 2024. Ούτε φέτος από τα χρήματα που δίδονται εξτρά ως έκτακτη χρηματοδότηση προς τους Δήμους λαμβάνουν η ΔΕΙΑ. Γι' αυτόν τον λόγο θα δοθεί αυτή η οικονομική ενίσχυση στη ΔΕΙΑ προκειμένου να αντιμετωπίσουν τα προς τη ΔΕΗ χρέη, να τα ρυθμίσουν, να εξυγιανθούν, να δικαιούνται, να δανειοδοτούνται και να εξορθολογιστεί αυτό το ζήτημα και θα παραμείνουν στην διαδικασία σε μια λειτουργία που τον έλεγχο θα τον έχει ο Δήμος. Αυτά ως προς το θέμα του πόσιμου και του νερού που αφορά την άδρυψη μέσα στα στενά χρονικά περιθώρια αυτής της παρέμβασης. Έρχομαι τώρα στα απορρίμματα. Κύριε Γραφάκο, όντως, σε σχέση με την κατάσταση την οποία παραλάβατε, έχουν γίνει θετικά βήματα.
έχουν λειτουργήσει περισσότερες μονάδες επεξεργασίας απορριμμάτων, ΜΕΑ, ΜΑΑ, όπως τις λένε. Εσείς έχετε τα στοιχεία σαν Υπουργείο για όλη την Ελλάδα, θα μας τα πείτε, και εγώ έχω εικόνα. Και βρίσκονται σε εξέλιξη κάποια έργα και κάποια άλλα έργα είναι υποδημοκράτηση. Ξεκόλλησε δηλαδή το ζήτημα της διοίκησης και της διαχείρισης των απορριμμάτων. Όμως, ως συνήθως, στην πατρίδα μας στην Ελλάδα, είμαστε σε ό,τι αφορά αυτό το ζήτημα πίσω σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Στη Δε Αττική, το ζήτημα της διοίκησης και της διαχείρισης των απορριμμάτων είναι πολύ σοβαρό, διότι εκεί διαχρονικά οι περιφέρειες, οι δήμοι, δεν έχουν αποφασίσει σε ό,τι αφορά τον περιφερειακό του σχεδιασμό να χωροθετήσουν τις ΜΕΑ. Αλλά και κάτι άλλο. Υπάρχει μια αντίληψη, μια τάση. Τα απορρίμματα που παράγω εγώ να τα πάω στην αυλή του άλλου. Χρόνια ολόκληρα. Όχι, δεν θα τα πάμε στην αυλή του άλλου. Ούτε θα τα εξορίσουμε από την περιοχή μας. Εμείς είμαστε της αντίληψης ότι θα πρέπει κάθε περιφέρεια να διαχειρίζεται τα του οίκου της και τα απορρίμματα που παράγονται εντός αυτής να διαχειρίζονται με βάση τον κανόνα που θα σας πω πριν κλείσω οι ίδιοι. Στην Κεντρική Μακεδονία, αντιθέτως, σε περιόδους ιδεολειψιών, αιμονών, λαϊκίστικων κραυγών και ιαχών γύρω από τα απορρίμματα, από κάποιους που ποντάριζαν στην έλλειψη ενημέρωσης με το τι γίνεται σχετικά με τη διοίκηση και διαχείριση απορριμμάτων σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Βάλαμε τα στήθη μας μπροστά όλοι οι αιρετοί και είπαμε ναι, και έγινε το Χιτά Μαυροράχη που λειτουργεί νομιμότατα. Έγινε η ΜΕΑ στις Σέρρες. Δημοπρατούνται, αν δεν κάνω λάθος κύριε Γεράνη, 2 ΜΕΑ. Μία 200.000 τόνων και μία 300.000. Και είμαστε μπροστά, μαζί και με το ΣΜΑΕΦ Καρτίας κλπ. Γιατί? Γιατί δεν σκιαχτήκαμε, ούτε υπολογίσαμε το κακώς νοούμενο πολιτικό κόστος. Ως αιρετοί στις θέσεις ευθύνης που είμαστε, αναλάβαμε τις ευθύνες μας όλοι μαζί και δόθηκε λύση. Έτσι προχωρούν τα πράγματα. Επισκεφθήκαμε μάλιστα με ένα ποικιλώνυμο ακροατήριο και δημοσιογράφων και αιρετών, όλοι μαζί, χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και είδαμε πώς γίνεται η διοίκηση και η διαχείριση των απορριμμάτων. Λέω λοιπόν, ανακύκλωση. Ναι, αιμονικά, σταθερά επιμένουμε. Πρώτιστα ανακύκλωση. Χαρτί, γυαλί, πλαστικό, αλουμίνιο. Δεύτερον, επανάκτηση και επανάχρηση όσων μπορούν να επανακτηθούν και να ξαναχρησιμοποιηθούν. Τρίτον, κομποστοποίηση, καφέ κάδος. Και τέταρτον, μετά από όλα αυτά τα 3 βήματα, το ξανατονίζω, μετά από όλα αυτά τα βήματα, ό,τι δεν μπορεί να ανακυκλωθεί, να κομποστοποιηθεί, να επανακτηθεί, η ενεργειακή αξιοποίηση καύση με περιβαλλοντικούς όρους και με κάθε μέτρο ασφάλειας, αντί να το θάβουμε στα σπλάχνα της μαμάς. Όταν τους ρωτάμε 1, 2, 3 βήματα, δέστε μας το 4ο βήμα, αυτά που δεν μπορούν να ανήκουν στα 3 πρώτα βήματα, τι θα γίνουν, δεν μιλάνε. Και ας έχουν υπογράψει στις 4 Ιουλίου του 2019, πριν τις εκλογές της 7ης Ιουλίου του 2019, σύμφωνο με τους τσιμεντοβιομηχάνους να καίγεται το SRF και το FDF. Δεν είναι θέμα ιδεολογικό, αυτό το παραδέχονται όλοι. Εδώ όμως, όταν μιλάμε
μεταξύ επιστημόνων το παραδεχόμεθα, ανάλογα όμως με το ακροατήριο που έχουμε από κάτω, αν είναι ισοκομματικό ή όχι, το τελευταίο στάδιο αυτό το αποσιωπούμε τελείως. Αυτή είναι μια πλήρης διαχείριση των απορριμμάτων, αυτή είναι μια στρατηγική η οποία εφαρμόστηκε και εφαρμόζεται με επιτυχία στις χώρες που έχουν προχωρήσει πολύ στα θέματα της διαχείρισης των απορριμμάτων και χωρίς φόβο και με πολύ πάθος δικαιοσύνης και ορθότητας και αλήθειας της άποψης πρέπει να προχωρήσουμε. Σας συγχαίρομαι για τη σημερινή ημερίδα και σας ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε θερμά, κύριε Πρόεδρε. Να καλωσορίσω στο μεταξύ και τον Υφυπουργό Εσωτερικών αρμόδιο για τα θέματα Μακεδονίας Θράκης, τον κύριο Κιλέκα, τον Βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Στράτο Σιμόπουλο, τον Δήμαρχο του Δήμου Βόλβης, τον κύριο Διαμαντή Γιάννα, και θα καλέσω τώρα για μια συζήτηση τον Γενικό Γραμματέα της Αποκεντρωμένης Διοίκησης Μακεδονίας Θράκης, τον κύριο Δημήτρη Καλαμάτη, για να δούμε για τις δράσεις και τις αρμοδιότητες και της αποκεντρωμένης διοίκησης, αφού πρώτα πω πως έχουσε επιστολή στα χέρια μου από την Δήμαρχο Καλαμαριάς, την κυρία Αγάπη, που δεν μπόρεσε να είναι εδώ λόγω μια ανειδημένης υποχρέωσης, αλλά εκπροσωπεί το Δήμος από την αρμόδια αντιδήμαρχο Καθαριότητας και Ανακύκλωσης, την κυρία Τσιραντίδου. Η κυρία Αγάπη εξέφρασε την υποστήριξή της στις δράσεις του ΕΚΝΕΚΑ και στη σημερινή εκδήλωση. Πρέπει να είναι όρθιος με τις προβολείς απέναντι. Χρόνια πολλά. Βαγγέλης, χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Τι γίνεται? Πώς θα με βοηθήσει? Εντάξει. Κάτι άνοιξε, κάτι άνοιξε. Νομίζω δουλεύει. Βαγγέλη. Ένα-δύο. Καλημέρα κύριε Γενικέ, καλημέρα κύριε Καλαμάτη, ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ. Νομίζω να δυνατήσετε. Ναι, αλλά δεν είναι έτσι. Σε αντίθεση με εσάς, κύριε Καλαμάτη. Η αντιβόληση σας προσέχει. Θα δίνω σε εσάς. Θα δίνω σε εσάς. Τώρα μπορεί να αναρωτηθούν κάποιοι από τους παρισταμένους, από τους ακροατές μας, γιατί να είναι στη σύνθεση μιας τέτοιας ημερίδας ο Γενικός Γραμματέας της Αποκεντρωμένης Διοίκησης. Ποιες είναι οι αρμοδιότητες, κύριε Γενικέ, των Γενικών Γραμματιών Αποκεντρωμένων Διοικήσεων της χώρας στα περιβαλλοντικά θέματα που απασχολούν την εκδήλωσή μας? Λοιπόν, με αφορμή το ερώτημα αυτό θα σας πω πολύ συνοπτικά, έτσι μια προσωπική ιστορία που τεκμηριώνει η βασιμότητα του ερωτήματός σας. Το οποίο εδώ και 100 μέρες περίπου που ήσουν αποκεντρωμένοι, είχα και εγώ την αδότητα να διαπιστώσω ότι η κοινωνία και η κοινωνία των δικών μας περιφερειών, αλλά γενικώς και η ελληνική κοινωνία δεν γνωρίζει στην πραγματικότητα τι είναι αυτό το τόσο σπουδαίο που κάνουν οι αποκεντρωμένοι από το 2010 και μετά. Και τι αντίκτυπο έχουν όλα αυτά που συμβαίνουν στις αποκεντρωμένες στις ζωές των ανθρώπων. Όταν λοιπόν ανακοινώθηκε η τοποθέτησή μου ως γραμματέας της Αποκεντρωμένης Διοίκησης Μακεδονίας, θα έγινε την τηλεφώνηση η μητέρα μου. Μου λέει κάτι διάβασα αυτά, συγχαρητήρια και αυτά. Τι είναι αυτό, στη θέση του Ζητζικώστα θα πάνε. Συνέβησε και με την κίνηση του Απόστολου στην Ευρώπη. Θέλω να πω δηλαδή και η μητέρα με ένας άνθρωπος είναι δασκάλος μεταξιούχα, είναι όλη την μέρα στην τηλεόραση και πλέον και στο διαδίκτυο, έχει δηλαδή μια γνώση πραγμάτων. Δεν είχε φτάσει λοιπόν σε ένα τέτοιο άνθρωπο που μένει και κοντά στη Θεσσαλονίκη το τι ακριβώς κάνει η αυτοδιοίκηση. Αυτό που ενδεχομένως η αποκεντρωμένη διοίκηση είναι πιο γνωστό, είναι το που δημιουργεί και μια συστολή και μια αποστροφή, θα έλεγα, για την αποκεντρωμένη, είναι ο ελεκτικός ρόλος που ασκεί στην αυτοδιοίκηση, που πολλές φορές αυτό έχει περάσει στα μάτια και των αυτοδιοικητικών. Και σε μένα, εγώ είχα ένα δέος που περνούσα όταν ήμουν πριν το Διαμαντή Δήμαρχο Βόλβης, ή χρειαζόταν να πάω στην αποκεντρωμένη, με διαπερνούσε ηλεκτρικό ρεύμα προκειμένου να πάω. Και μόνο τέτοιου είδους παραστάσεις. Όμως η αποκεντρωμένη διοίκηση Μακεδονίας θα έχει αποκεντρωμένες διοικήσεις, έχει την νομοθέτη. Και μάλιστα το ξεκίνημα ήταν ακόμη πιο πολύ πληγισμένες σε σχέση με τα πετραστού. Αποτελούμενος από δύο γενικές διευθύνσεις, εκ των οποίων η μία γενική διεύθυνση είναι η εσωτερική λειτουργία και τα διοικητικά, η άλλη γενική διεύθυνση
Η Γενική Διεύθυνση Χωροταξικής Περιβαλλοντικής και Πολιτικής Πολιτικής, αυτό είπαν οι μεγαλύτερα πολύ. Η Γενική Διεύθυνση Χωροταξικής Περιβαλλοντικής και Πολιτικής Πολιτικής με 4 διευθύνσεις από κάτω, που η μία είναι η Διεύθυνση Περιβάλλοντος και Χωρικού Σχεδιασμού, η Διεύθυνση Υδάτων, η Διεύθυνση Τεχνικού Ελέγχου και η Διεύθυνση Αγροτικών Υποθέσεων, στην πραγματικότητα αποτελεί τον κρίκο, τον ενδιάμεσο κρίκο ανάμεσα στο κεντρικό κράτος και στις πολιτικές και στις νομοθεσίες του κράτους και την εφαρμογή τους σε τοπικό επίπεδο, ανάλογα με το που φυσικά έχει να ασκηθεί αυτή η πολιτική. Με λίγα λόγια, η περιβαλλοντολογική αδειοδότηση μεγάλων έργων δημόσιων και ιδιωτικών. Η προστασία και η διαχείριση του φυσικού και ανθρωπογενούς περιβάλλοντος. Η ολοκληρωμένη διαχείριση υδάτων, που το νερό, το ξέρουμε πια, θα είναι η μεγάλη πρόκληση που θα έχουμε τα επόμενα χρόνια. Της ποιότητας αλλά και της ποσότητάς τους. Η επίβλεψη και η διασφάλιση της ποιότητας των δημοσίων υποδομών και των τεχνικών έργων. Η αδειοδότηση και η βιώσιμη αξιοποίηση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και των φυσικών πόρων, μεταξύ των οποίων και η γεωθερμία. Η διαχείριση των αποβλήτων και των επικίνδυνων υλικών μέσα από εγκρίσεις, άδειες και περιβαλλοντικές δεσμεύσεις. Η ρύθμιση των υδατοκαλλιεργειών. Η προώθηση της κυκλικής οικονομίας και της ενεργειακής αποδοτικότητας και συνολικά η εφαρμογή της πολιτικής βιώσιμης ανάπτυξης σε περιφερειακό επίπεδο είναι συνοπτικά το ένα από τα δύο μεγάλα αντικείμενα με τα οποία η αποκεντρωμένη διοίκηση ασκεί τον δικό της θεσμικό ρόλο στην ελληνική ύπαιθρο. Αυτός είναι ο κοσμικός θεσμικός ρόλος. Κύριε Γενικέ, είπατε κι εσείς πως όταν ήσασταν δήμαρχος, μια από τις προηγούμενες θέσεις, αξιώματα που κατήχατε, είχατε άγχος κάθε φορά που θα πηγαίνατε στην αποκεντρωμένη. Είναι η αποκεντρωμένη ο κακός της υπόθεσης στην προώθηση των έργων υποδομής ή των αποφάσεων αναφορικά? Κοιτάξτε, ναι, το κατάλαβα το ερώτημά της. Η τήρηση της νομιμότητας, που αυτό ακουμπάει την αυτοδιοίκηση, τις υπηρεσίες και τους επικεφαλής της αυτοδιοίκησης πάνω του δεύτερου βαθμού, δηλαδή οι αποφάσεις που παίρνονται να έχουν ένα υπόβαθρο όχι τυπικότητα μόνο αλλά και νομιμότητας, είναι μια σπουδαία πράξη. Ο έλεγχος της τήρησης της νομιμότητας όμως είναι μια σπουδαία υπεύθυνη στάση. Δηλαδή η ευθύνη στην προηγουμένη περίπτωση είναι διπλή. Γι' αυτό και ο έλεγχος στην νομιμότητα των αποφάσεων των ερετών οργάνων που γίνεται στην αποκεντρωμένη, που γινόταν και συνεχίζει να γίνεται, είναι ενδελεχής, είναι πολυεπίπεδος και για να φτάσει μια απόφαση στον γραμματέα να υπογραφεί, έχει ελεγχθεί από κάτω, από επίπεδο εισηγητή, προϊσταμένου τμήματος, προϊσταμένου διεύθυνση, γενικού διευθυντή, έχει διηλυθεί δηλαδή στην πραγματικότητα. Μπορώ να δηλώσω και δημόσια και ενώπιον των δημάρχων τώρα, περίπου 3 μήνες μετά την πρώτη μας συνάντηση που κάναμε όλοι μαζί στην ΠΕΔ και εδώ και στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, ότι η αποκεντρωμένη διοίκηση αποτελείται από ένα στρατηγικό δυναμικό που σαν γενική εικόνα, δηλαδή αυτό δίνει το χαρακτήρα και την εικόνα του οργανογράμματος, πρόκειται περί υψηλής ποιότητας στελεχών. Και στο κομμάτι της διοίκησης, αλλά και στο κομμάτι του περιβαλλοντικού απολύου. Και κάποια είναι ανάμεσα μας εδώ, ήρθαν να παραδείγουν στην εκδήλωση. Είπε ο κύριος Κυρίζογλου στην πρώτη τοποθέτηση για τα έργα υποδομής που γίνονται στην Κεντρική Μακεδονία αναφορικά με την διαχείριση των απορριμμάτων. Και είναι πραγματικά πολλά. Σε λίγο θα ακούσουμε στο τελευταίο μέρος με τη συζήτηση τον πρόεδρο του ΦΟΣΤΑ, θα μιλήσει και ο Γενικός Γραμματέας Συντονισμού Διαχείρισης Αποβλήτων. Πάμε με το πρώτο θέμα των απορριμμάτων. Ποιος είναι ο ρόλος και πού συνεργάζεται η αποκεντρωμένη στο θέμα των υποδομών και τη διαδικασία της διαχείρισης των απορριμμάτων? Ο κύριος Γεράνης, είμαι βέβαιος, και ο Μανώλης Γραφάκος είναι έξω, αλλά και οι περισσότεροι δήμαρχοι ξέρουν πραγματικά ποιος είναι αυτός ο κεντρικός και κομβικός ρόλος της αποκεντρωμένης διοίκησης από το σχεδιασμό ακόμα μέχρι την υλοποίηση τέτοιων έργων. Η αδειοδότηση, με λίγα λόγια, αυτών των εγκαταστάσεων, όταν πρόκειται για εγκαταστάσεις κατηγορίας Α2, που είναι σχεδόν οι περισσότερες από αυτές, γίνεται μέσω της απόφασης έγκρισης περιβαλλοντολογικών όρων που η αποκεντρωμένη διοίκηση με τις υπηρεσίες της εκδίδει. Και αυτό αφορά και χιτά και χιτή και εγκαταστάσεις υπερεξεργασίας εγκλημάτων και λογικούς σταθμούς δηλαδή και μονάδες υπερεξεργασίας απορριμμάτων, αφορά και τα ΚΔΑΗ και το ΣΜΑ. Το θεμέλιο δηλαδή για την υλοποίηση ενός τέτοιου έργου, το θεμέλιο ελέγχου, τήρησης νομιμότητας, αλλά όχι μόνο της διοικητικής νομιμότητας, αλλά και της περιβαλλοντολογικής προσαρμογής της ανάγκης ενός τέτοιου έργου, παίρνει αυτή η σφραγίδα από την αποκεντρωμένη διοίκηση οπουδήποτε γίνονται τέτοιου είδους έργα. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που διασφαλίζει καταρχήν την ποιότητα και την αποτελεσματικότητα του έργου, αλλά επενδύει και τέτοιου είδους έργα με μια επιπλέον, αν θέλετε,
ασφάλεια νομιμότητος αλλά και ποιότητας για τους κατοίκους τους οποίους θα κληθούν να κατασκευαστούν αυτά τα έργα. Το αν είναι στη γειτονιά ή στην αυλή κάποιου αλλού, και αυτό είναι ένα άλλο θέμα, το έδειξε πριν ο κύριος Κυρίζογλου. Το σίγουρο πάντως είναι ότι όταν μπει η σκαπάνη ή στηθεί το εργοτάξιο για ένα τέτοιο έργο, είναι βέβαιο ότι έχει προηγηθεί, όπως σας είπα, αυτός ο ενδελεχής και σε βάθος έλεγχος από τις υπηρεσίες της Διεύθυνσης Περιβάλλοντος και Χωροταξίας της αποκεντρωμένης διοίκησης, είτε αφορά την Κεντρική Μακεδονία και την Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, που διασφαλίζει μέσω αυτής της εκδόσης των αδειών όλο αυτό που σας είπα. Σε εμάς, στην Κεντρική Μακεδονία, 530 έγγραφα που αφορούν την περιβαλλοντολογική αδειοδότηση τέτοιων έργων και δραστηριοτήτων με βάση τον απολογισμό του 24 έχουν ελεγχθεί. Με περισσότερα από 100 αυτά να αφορούν απόβλητα. Έχει σημασία να μας πείτε, δεν ξέρω αν είστε έτοιμος, και πόσα από τα 530 που ελέγχθηκαν εγκρίθηκαν. Τα 530 αφορούν γενικώς περιβαλλοντολογική αδειοδότηση, εκ των οποίων τα 100 αφορούν απόβλητα. Οι διευθυντές είναι εδώ για να σας πω τα πόσα έχουν εγκριθεί και τα πόσα έχουν απορριφθεί. Επειδή εγώ σκοπεύω ότι επόμενη μέρα θα κάνω μια ευρύτερη συνέντευξη και να παρουσιάσουμε νούμερα όλα αυτά τα στοιχεία, μένουν σε αυτά που έχω μέχρι τώρα να σας πω, αλλά γενικώς υπάρχουν και απορρίψεις, υπάρχουν και εγκρίσεις. Και βέβαια η απορρίψη δεν είναι με μια έννοια τιμωρητική, αλλά είναι με μια έννοια συμμορφωτική, μπορεί να απορριφθεί, να επανακατατεθεί ο φάκελος, να γίνει μια άλλη διαδικασία. Κύριε Γεννητέ, εσείς αναφερθήκατε στην πατρίδα σας την ιδιαίτερη, βλέπετε τον κύριο Λιάμα, το Δήμο Βόλης. Αναφερθώ και εγώ λίγο στην ιδιαίτερη πατρίδα μου, την Ευρυτανία. Πρέπει να μας πείτε ποια είναι η πατρίδα σας. Η Ευρυτανία, σας είπα. Είναι τα Βάρα μας, Βάρη, Θεσσαλονίκη, Ευρυτανία. Μικρό χωριό. Ερίζουν πολύ για την καταγωγή. Καβάλα είναι το κοινοκοχώρι. Άρα δεν είστε το χωριό της γυναίκας. Μπορώ να δω και εγώ είναι εδώ και η γυναίκα μου και δεν έχει πεθερά εδώ. Στην Ευρυτανία λοιπόν, κύριε Γεννητέ, κυρίες και κύριοι, το πρώτο θέμα συζήτησης είναι το σχέδιο Έβρυτος για το πώς νερά από τα ποτάμια της περιοχής θα μεταφερθούν για την υδροδότηση της πρωτεύουσας, της Αθήνας. Στο θέμα των υδάτων, κύριε Γεννητέ, εδώ στην περιοχή μας, πώς είμαστε και πώς ελέγχεται η τήρηση των υφιστάμενων μέτρων. Το κάνω παγκύρως γνωστό. Ειδικά στο κομμάτι του νερού, οι αποκεντρωμένες διοικήσεις είναι, θα έλεγα, αν εξαιρέσω το Υπουργείο, και αν εξαιρέσω τη διαχείριση του νερού που αναφέρθηκε που έχει να κάνει με τη ΔΕΙΑ, το νερό αυτό καθ' αυτό είτε ως πόσιμο, είτε ως αρδρέψιμο, είτε ως νερό που προκαλεί κινδύνους, δηλαδή το πλημμυρικό νερό, ο μεγάλος πρωταγωνιστής στην διαχείριση και στη διοίκηση όλου αυτού του κομματιού είναι οι αποκεντρωμένες διοικήσεις. Έχουμε δύο διευθύνσεις υδάτων, μία στη Θεσσαλονίκη και μία στην Καβάλα, για την Ανατολική Μακεδονία και τη Θράκη, με ένα εξαιρετικό προσωπικό και πολυάριθμο προσωπικό για να διαχειρίζεται όλα αυτά τα θέματα. Γραμματικά θα πρέπει αυτά τα θέματα για να καταλάβετε την αξία. Η προστασία και η διαχείριση των υδάτων στη χωρική μας αρμοδιότητα. Η καταγραφή των σημείων υδροληψίας στο Εθνικό Μητρό Σημείων Υδροληψίας. Η έκδοση αδειών χρήσης νερού και εκτέλεσης νέων έργων υδροληψίας. Δηλαδή κάθε νέα γεώτρηση, κάθε νέα χρήση νερού που θα γίνει από μία επένδυση ή από έναν ιδιώτη ή οτιδήποτε πρέπει να έχει την άδεια ότι αυτή η ιδιώτηση μπορεί να γίνει γιατί δεν δημιουργεί πρόβλημα στην επάρκεια νερού σε εκείνη την περιοχή. Την παρακολούθηση και την ποιότητα των υδάτων κολύμβησης επίσης. Πέρα από τους άλλους ελέγχους που γίνονται από άλλες υπηρεσίες, ένα μεγάλο κομμάτι των υδάτων κολύμβησης γίνεται από την υπηρεσία της αποκεντρωμένης κοινωνικής διαχείρισης υδάτων. Πολύ σημαντικά οι παλαιότεροι δήμαρχοι τα ξέρουν, την εκπόνηση των σχεδίων διαχείρισης με κανόνα απορροής ποταμών, που γίνεται σε μεγάλη διαβούλευση κάθε χρόνο για όλα αυτά, και το σχεδίο διαχείρισης κινδυνών πλημμύρας. Υπάρχει δηλαδή σχέδιο σε κάθε αποκεντρωμένη και στη δικιά μας διαχείριση κινδυνών πλημμύρας, που είναι απλωμένο μέσα από τα τμήματα πολιτικής προστασίας σε όλους τους Δήμους, και υπάρχει μια προγνωστική, αν θέλετε, προσέγγιση, η οποία ανάλογα οδηγεί σε προσαρμογές όλου του μηχανισμού των Δήμων, της περιφέρειας, με βάση αυτό το σχεδιασμό. Τη γνωμοδότηση στα πλαίσια της διαδικασίας της περιβαλλοντολογικής αδειοδότησης έργου που επηρεάζουν τους δυτικούς πόρους, φράγματα, αρδευτικά και όλα τα σχετικά. Τον έλεγχο της συμβατότητας των έργων αυτών. Από στοιχεία να σας πω μόνο και να κλείσω για το ερώτημα σας αυτά, στη Διεύθυνση Υδάτων και Κεντρικής Μακεδονίας καταγράφηκαν για το 2024 περισσότερα από 1.300 έργα υδροληψίας στο εθνικό μας μητρό. Ελέγχθηκαν πάνω από 1.700 αιτήματα αδειοδότησης για υδροληψία και εκδόθηκαν από τα 1.700 1.000 άδειες. Δηλαδή, αν δεν υπήρχε αυτός ο έλεγχος, θα μπορούσαμε να είχαμε ακόμη 700 γεωτρήσεις σε κάποιες περιοχές, οι οποίες δεν θα είχε ελεγχθεί ούτε θα είχαν αδειοδοτηθεί, και αυτές ουσιαστικά θα τραβούσαν από το λίγο νερό που έχει μείνει χωρίς να έχουν δοτηθεί νερό. Συντάχθηκαν περισσότερες από 100 γνωμοδοτήσεις
σε μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων έργων και παρακολουθήθηκαν μόνο για την Κεντρική Μακεδονία 118 ακτές κολύμβησης. Στη δε Ανατολική Μακεδονία και Θράκη αντίστοιχα, 1000 αιτήματα αδειοδότησης, 900 άδειες χρήσης νερού, 90 γνωμοδοτήσεις για μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων έργων και 57 έλεγχοι ποιοτικής νερού σε ακτές κολύμβησης. Και επίσης, στην Ανατολική Μακεδονία και τη Θράκη υπάρχει ένας υπηρεσιακός σύνδεσμος, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, ίσως θα έπρεπε να κάνουμε μια ημερίδα μόνο γι' αυτό, όπου ολοκληρώνονται και είναι συνεχείς συναντήσεις συνεργασίας με τη Βουλγαρία για τη διαχείριση των διασυνοριακών ποταμών. Η αυτοδιοίκηση είναι ενεργά, ασχολείται με το θέμα αυτό με τους Δήμους, κυρίως του νομού Δράμας και μέσω των δικτύου Δήμων που έχουν ποταμούς, υπάρχει ένα δίκτυο Δήμων με ποταμούς και κλπ. Που ασχολείται πάρα πολύ σοβαρά και οι δικές μας υπηρεσίες είναι στη διαρκή επικοινωνία και επαφή με τις αντίστοιχες υπηρεσίες της Βουλγαρίας, προκειμένου να γίνει αυτή η διαχείριση του νερού. Ζήτημα που είναι πάρα πολύ σοβαρό. Κύριε Γενικέ, κυρίες και κύριοι, σε κεντρικό επίπεδο, στην πολιτική του διάσταση, συζητούμε το τελευταίο διάστημα πολύ έντονα για τα θέματα ενέργειας, στη διάσταση της τελευταίας συμφωνίας για το αμερικανικό LNG και την έναρξη διερευνητικών γεωτρήσεων για εξορίξεις, δυνητικές εξορίξεις υδρογοναθράκων στο Ιόνιο. Οι πολίτες σε αυτό το επίπεδο συζητούν κυρίως για το πώς πληρώνουν τόσο ακριβά το ηλεκτρικό ρεύμα όταν έχουμε τόσο μεγάλη διείσδυση των ΑΠΕ στην παραγωγή ενέργειας. Και κλείνοντας, κύριε Γενικέ, θέλω να συζητήσουμε και το θέμα των ΑΠΕ, τις αρμοδιότητες και την εικόνα στην περιοχή μας στο επίπεδο των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Όλη αυτή η κοσμογονία που συμβαίνει στον χώρο των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, είτε αφορά τις ΑΠΕ είτε αφορά τη γεωθερμία, έχει από πίσω της ένα θεσμικό αδειοδοτικό υπόβαθρο που φέρει τον τίτλο «Αποκεντρωμένη διοίκηση». Θέλω να πω δηλαδή ότι όλες αυτές οι μεγάλες μονάδες μεγάλων εταιριών, μικρότερων ή και πολύ πιο μικρών, που παίρνουν όλη αυτή την αδειοδότηση, ο βασικός, η βασική θεμελιώδης αδειοδότηση που δίνεται μόνο να προχωρήσουν αυτά τα έργα, είτε αφορούν ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, είτε αφορούν γεωθερμία, είτε αφορούν τα μεγάλα καλώδια και τις μεγάλες παρεμβάσεις που ο ΑΔΜΙΕ σκοπεύει να κάνει το επόμενο διάστημα, ξεκινώντας από την Κρήτη και φτάνοντας μέχρι την Ανατολική Μακεδονία και τη Θράκη. Όλο αυτό το πλαίσιο των αδειοδοτήσεων, όχι μόνο όπως σας είπα, στο στενά νομικό, αλλά και επί της ουσίας στο περιβαλλοντικό κομμάτι, δίνεται από τις αρμόδιες διευθύνσεις των αποκεντρωμένων διοικήσεων. Να πω και μερικά νούμερα πάνω σε αυτά. Η Διεύθυνση Τεχνικού Ελέγχου που έχει τα κομμάτια της γεωθερμίας επεξεργάστηκε πάνω από 800 υποθέσεις τη χρονιά του 2024, όλα τα στοιχεία που σας δίνουν αφορούν το 2024, με γεωθερμία και φυσικούς πόρους ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Από αυτές περίπου 70 πράξεις συνδέονται άμεσα με άπε και συμπαραγωγή ηλεκτρισμού. Επίσης, οι υπηρεσίες μας το τελευταίο διάστημα πήραν αποφάσεις που σβήνουν και ένα μύθο ότι ξέρετε, υπάρχει καλή ιδέα πολλές φορές ότι οι κυβερνήσεις προκειμένου να προωθήσουν τα ιδιωτικά συμφέροντα δεν δίνουν καμία προσοχή στη διαφύλαξη του δάσους, σε περίπτωση που έχουν καεί. Τελευταία, οι υπηρεσίες της αποκεντρωμένης διοίκησης της Μακεδονίας Θράκης στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη απέρριψε 11 αιτήσεις, απέρριψε η σταμάτηση σε καμένες περιοχές αιωλικών πάρκων από μεγάλους κολοσσούς του εξωτερικού. Εγώ δεν αισθάνθηκα καμία πολιτική πίεση από κάπου για να κάνει αυτό το πράγμα. Η υπηρεσία μου δεν αισθάνθηκε από κάπου μια πολιτική πίεση για να κάνει αυτό. Όποιος έχει το δικαίωμα, τη δυνατότητα και την άδεια που η περιβαλλοντική μας νομοθεσία και γενικότερα η υφιστάμενη κατάσταση μιας περιοχής να ασκήσει τέτοιου είδους δραστηριότητα θα την έχει. Όποιος δεν την έχει, δεν θα την έχει. Αυτή είναι μια ξεκάθαρη στάση που ξεκινάει από την κορυφή της πυραμίδας της ελληνικής κυβέρνησης, δηλαδή τον Πρωθυπουργό, διαπερνά όλο το πολιτικό προσωπικό θα έλεγε και από εκεί και πέρα αυτό έχει γίνει και αν θέλετε και κτήμα τουλάχιστον στις δικές μου υπηρεσίες των στελεχών της αποκεντρωμένης διοίκησης Μακεδονίας Θράκης. Κύριε Γενικέ, αφού μας είπατε ότι ετοιμάζετε και συνέντευξη τύπου τα υπόλοιπα που θα πούμε εκεί, σας ευχαριστώ θερμά. Όλα αυτά που σας είπα δηλαδή αυτό να σε έρθει τώρα. Αφού καλωσορίσω και τον Δήμαρχο Θέρμης, τον κύριο Θόδωρο Παπαδόπουλο, στη σημερινή εκδήλωση, θα καλέσω στο βήμα τον Γενικό Γραμματέα Συντονισμού Διαχείρισης Αποβλήτων του Υπουργείου Ενέργειας και Περιβάλλοντος, τον κύριο Μανώλη Δαρφά. Παρακαλώ.
Καταρχήν να ευχαριστήσω για την τιμή, για την πρόσκληση. Θεώρησα υποχρέωσή μου να ξαναέρθω σε αυτή τη συνάντηση από τον κάθε χρόνο. Εμένα μου αρέσει τα ετήσια να παρασύρονται. Διότι μας δίνει τη δυνατότητα να δούμε την πρόοδο. Και έχει πολύ μεγάλη σημασία να κουβεντιάσουμε την πρόοδο ακριβώς στις υποδομές διαχείρισης αποβλήτων, λιτσάκων και κλιμάτων. Η στρατηγική που περιέγραψε πριν ο πρόεδρος της ΚΕΔΕ και ανακτός φίλος ομάδας του κ. είναι αυτή ακριβώς που εφαρμόζεται. Πάμε συγκεκριμένα για τις υποδομές διαχείρισης αποβλήτων της χώρας. Ποιες είναι αυτές οι μονάδες ανάκτησης και ανακύκλωσης. Γιατί αυτές είναι σημαντικές. Ξεκινήσουμε από εκεί. Γιατί αυτές είναι σημαντικές. Γιατί τις κάνουμε. Όταν δεν τις είχαμε, πήγαινε ο πράσινος κάδος απευθείας στην ταφή. Όπως ήταν ταφή. Τώρα που τις έχουμε και θα τις έχουμε, θα πω για την εξέλιξή τους, τις υπόλοιπες που δεν έχουμε, θα μπαίνουν 400 κιλά από πράσινο κάδο και θα ανακτώνται ό,τι υλικά μπορούν να ανακτηθούν και θα παράγεται και δευτερογενές καύσιμο. Άρα δεν θα θάβουν. Παράλληλα αυτές οι μονάδες μπορούν να δέχονται και το ρεύμα του πράσινου κάδου, του μπλε κάδου και φυσικά το ρεύμα του καφέ κάδου το οποίο αποβλήτουν. Άρα είναι οι μονάδες που θα δέχονται τα τρία μεγάλα βασικά ρεύματα και θα έχουν ταφή σχεδόν μηδενική. Πού βρίσκεται η χώρα σήμερα. Καταρχήν έχει μια σημασία να λέμε που παραλάβαμε το 19. Τι παραλάβαμε με 3 μονάδες τέτοιες σε λειτουργία και 5 σε κατασκευή. Σήμερα λοιπόν 14 πόσο έχουμε Νοεμβρίου, έχουμε 13 τέτοιες μονάδες να δουλεύουν, 26 να κατασκευάζονται και οι επόμενες 4 που θα υπογραφεί η σύμβασή τους, οι 3 από τις 4 είναι στην Βόρεια Ελλάδα. Μία θα είναι στην Κέρκυρα, δεν τη βάζω Βόρεια Ελλάδα αυτή, αλλά οι άλλες θα είναι στην Κέρκυρα. Και οι άλλες 2 θα είναι στη Θεσσαλονίκη. Με τον οποίο, κύριο Γεράνη, σήμερα έχουμε μετά και μία συνάντηση εργασίας προκειμένου να δρομολογήσουμε όλες τις υποδομές της Θεσσαλονίκης. Οφείλω να πω, δεν το λέω μόνο εδώ στο δικό σας το κρατήριο, το λέω παντού. Ότι ναι, ο φόρος της Κεντρικής Μακεδονίας εκ του αποτελέσματος φαίνεται ότι είναι πιο μπροστά από όλες τις υπόλοιπες αντίστοιχους φορείς που έχει η Ελλάδα και είναι ένα καλό παράδειγμα για τους υπόλοιπους. Πρώτος έκανε το οριστικό του, πρώτος θα έχει εγκεκριμένο περιφερειακό σχεδιασμό και η Κεντρική Μακεδονία με τις υποδομές αυτές που θα ξεκινήσουν να κατασκευάζονται στις αρχές του 26, τέλος 28, αρχές 29 που θα λειτουργούν, άρα σίγουρα πριν το 30 θα έχει πετύχει ταφή κάτω από 10%. Μας λένε πώς θα πετύχετε ταφή κάτω από 10%. Και επειδή μιλάμε, παρόλο που είναι αυτό που θα πω είναι εκτός έδρας, αλλά είναι εντός χώρας, το είπε και ο Λάζαρος ο κ. Ρίζογλου, σε πολύ λίγες μέρες πλέον έχουμε και τις σχετικές ανακοινώσεις για την Αττική. Άρα ναι, η Ελλάδα πάει σε αυτό το στόχο. Και μας κατηγορούν κάποιοι, γιατί το φέρατε λέει 5 χρόνια νωρίτερα. Αλήθεια. Αυτό είναι κατηγορία. Φέραμε το στόχο 5 χρόνια νωρίτερα, άντε να χάσουμε κανένα χρόνο. Έχουμε πολυτέλεια να χάνουμε, να θάβουμε. Απίστευτα. Δηλαδή κάποιοι, δυστυχώς που φοράνε τη φανέλα της αυτοδιοίκησης, αλλά μέσα από αυτή τη φανέλα, και δεν αναφέρομαι στους τοπικούς εδώ, φοράνε κομματική φανέλα, χρησιμοποιώντας αυτοδιοικητικούς ρόλους, δεν αντιλαμβάνονται πραγματικά το πού πάει το πράγμα. Άρα, σε ό,τι αφορά τις υποδομές, είμαστε εκεί. Και έχουμε μόλις 3 δημοπρατήσεις έργων ακόμα. Η μία θα είναι στο Νότιο Αιγαίο, βλέπω εδώ έναν εξαιρετικό γενικό διευθυντή Φόρσα. Και εκεί ακούσαμε στην Βουλή, καταστρέφεται την νησιωτικότητα που κάναμε ένα Φόρσα στο Νότιο Αιγαίο. Δεν θέλω να πω τα αποτελέσματα γιατί είναι 100-0. Οι 3 δημοκρατήσεις έργων που μένουν είναι, η μία είναι Μύκονο, Πάρο και Σύρο, 3 μονάδες εκεί, μία δημοκράτηση. Η δεύτερη δημοκράτηση Λαμία, Χαλκίδα, εντός του έτους αυτές οι 2. Και η τελευταία δημοκράτηση στο Βόρειο Αιγαίο,
Σάμο και Λέσβο θα γίνει αρχές του χρόνου, και αυτό αρχές του χρόνου διότι πραγματικά έκαναν εγκληματικά λάθη η Δημοτική Αρχή της Μυτιλήνης. Ξέρεις, από κάποιο σημείο και μετά πρέπει τα πράγματα να τα λέμε το όνομά τους. Και θα χάσουν, θα πληρώσουν τέλος τα φύση για το 26 παραπάνω στην τελεστή. Γιατί δεν μπορώ να το καταλάβω. Παρά τα αυτά όμως και παρά τις δυσκολίες, γιατί δεν δημοκρατούμε εμείς βοηθάμε, σας λέω που είναι η χώρα στο επίπεδο των υποδομών. Είπε ο Λάζαρος, ο Κυρίζογλου πριν, πρέπει να δώσουμε έμφαση στην ανακύκλωση. Πάρα πολύ σωστό. Πάμε να το κάνουμε λιανά τώρα. Τι θα πει έμφαση στην ανακύκλωση? Έμφαση στην ανακύκλωση θα πει, είμαι σήμερα στο 20%, θέλω να πάω στο 65%, κάνω ένα σχέδιο, αναπεριφέρεια, το πώς θα γίνει αυτό. Για να φτάσει από το 20% στο 65%, σου λείπει η ανακύκλωση βιοαποκλήτων. Συλλογή, χωριστή συλλογή και ανακύκλωση. Σου λείπει η ανακύκλωση ανακυκλωσίμων ειδικών. Σου λείπει η ανακύκλωση πρασίνων. Σου λείπει η χωριστή συλλογή ογκωδών. Σου λείπουν αυτά τα πράγματα. Και επειδή σου λείπουν, πρέπει να έχει και αντίστοιχες υποδομές συλλογής. Λοιπόν, για πρώτη φορά στην Ελλάδα, εγώ αν θέλετε το θεωρώ αυτό το πιο σημαντικό πράγμα που έχουμε κάνει στα 7 χρόνια, είναι ότι έχουμε ένα σχέδιο απλό, λιτό, σαφές, που λέμε Κεντρική Μακεδονία. Θέλουμε για να πετύχουμε το στόχο μέχρι το 35, το 30, θέλουμε να συλλέξουμε 30.000 τόνους βιοαπόβλητα. 20.000 τόνους ανακυκλώσιμων. Για να τα μαζέψουμε αυτά, τα 30.000 τόνους βιοαπόβλητα, θέλουμε 1.500 απορριμματοφόρα. Πολλά. Πολλά δεν είναι? Μάλιστα. Γίνονται οι πράξεις κοινής λογικής για να έρθουμε σε σωστό. Γιατί υπάρχουν πολλές περιπτώσεις που έχουν πάρθει εξοπλισμός κατά το παρελθόν και κάθεται στα μαξοστάσια. Άρα λοιπόν, τι κάνει το σχέδιο αυτό? Αναλυτικά εξοπλισμό που θέλουμε και σε ποιες μονάδες οδηγούνται. Οι μονάδες που φτιάχνουμε στην Ελλάδα δεν τις φτιάχνουμε έτσι. Πλέον η κάθε μια έχει συγκεκριμένη διαστασιολόγηση για τα ρεύματα. Είναι δήμαρχοι κάτω, θα ρωτήσουν ωραία όλα αυτά. Σχέδια είναι και που είναι σχέδιο, απάντηση. Οι χρηματοδοτικοί πόροι που θα καλύψουν το σύνολο των αναγκαίων δράσεων που περιλαμβάνονται στα σχέδια χωριστής συλλογής είναι οι πόροι του τέλους ταφής. Θα γυρίσουν στο σύνολό τους αυτοί πίσω σε αυτά. Πότε θα γίνει αυτό? Τώρα που θα τελειώνουμε, γιατί πλέον εγώ έχω μια εικόνα. Από 3 μήνες δεν είχα μια εικόνα. Τώρα λοιπόν σας λέω με σχετική ασφάλεια ότι οι υποδομές ανακύκλωσης που προβλέπουν όλα τα οριστικά, έτσι, γιατί έχουμε ήδη τα 9 και ξέρουμε τα υπόλοιπα 4 που περίπου κινούνται, θα κινηθούν στην περιοχή των 500 εκατομμυρίων. Τι θα κάνουμε λοιπόν, αγαπητέ Θόδωρε? Ένας νοικοκύρης υπουργός με την ομάδα του τι κάνει? Βγάζει πρόσκληση με δικαιούχους τους Φόντσα για 400 εκατομμύρια με μια λογική υπερδέσμευση 25% 500, ελάτε πάρτε. Γιατί αυτά τα 500 εκατομμύρια, τα μισά ήδη τα έχουμε στο ταμείο του ΕΟΑΝ και τα μισά είναι δεδομένο, βάσει των αριθμών, ότι θα τα εισπράξουμε από το τέλος ταφής τα επόμενα 3 χρόνια. Μόνο 2 χρόνια. Έτσι. Και περισσεύουν και πόροι. Περισσεύουν πόροι για να πάρουμε τον ενιαίο εξοπλισμό ανακύκλωσης. Μέσα από προγραμματική σύμβαση με την ΚΕΔΕ έχει ήδη περάσει από το παλιό Διοικητικό Συμβούλιο, θα ανέλθει τώρα. Και περισσεύουν να κάνουμε και 2 πολύ ωραίες εμβληματικές δράσεις. Την βοήθεια στη χωριστή συλλογή των μικρών ορεινών δήμων και των μικρών νησιωτικών δήμων. Περισσεύουν αυτά. Άρα λοιπόν εμείς θα έρθουμε, το είπα στην ΚΕΔΕ προχθές, το λέω και τώρα εδώ, ότι μέσα στον Νοέμβριο, αρχές Δεκεμβρίου, θα δημοσιοποιήσουμε τις σχετικές μας προτάσεις για τη χρηματοδότηση. Και τα λέω αυτά, διότι ο Φόντσα, ο δικός σας, εκτιμώ ότι πρέπει να είναι ο πρώτος ο οποίος θα καταθέσει τον εξοπλισμό του, να πάει να τον πάρει και να τον έχετε τέλος 26.
Και για να κλείσω, θα πάμε για τα απόβλητα, θα κλείσω να πω για την ενεργειακή αξιοποίηση. Η ΚΕΔ έχει πάρει και η πλειοψηφία των δημάρχων, γιατί έχω πάει σε αρκετές πέδες. Έχουν πάρει πολύ γενναίες και ρεαλιστικές απόψεις για την ενεργειακή αξιοποίηση. Η ενεργειακή αξιοποίηση αφορά το υπόλοιμα των μονάδων επεξεργασίας αποβλήτων. Το υπόλοιμα διαστασιολογείται με τέτοιο τρόπο ώστε να καλυφθεί πρώτα η εγχώρια της μεταλλοβιομηχανία και στη συνέχεια ό,τι περισσεύει να αξιοποιείται ενεργειακά από 6 μονάδες. Η διαβούλευση που ολοκληρώθηκε. Εδώ, ας πάρουμε το παράδειγμα της Θεσσαλονίκης, της Κεντρικής Μακεδονίας. Θα έχουμε 3 μονάδες επεξεργασίας αποβλήτων, οι οποίες το δευτερογενές καύσιμο που θα βγάζουν είναι 2 ποιότητες. Είναι η καλή ποιότητα και η κακή ποιότητα. Η καλή ποιότητα θα πάει στη μεταλλοβιομηχανία, η οποία και σήμερα παίρνει μια σαρέφα από το εξωτερικό, για να καλύψει ανάγκες της. Με πολύ χαμηλό κόστος. Το υπόλοιπο της καλής ποιότητας και η κακή ποιότητα πρέπει να πάει σε μια μονάδα waste to energy. Δεν χωροθετήσαμε στην Κεντρική Μακεδονία, γιατί υπάρχει μια πολύ λογική ιδέα που την αυτοδιοίκηση της Βορείου Ελλάδος ή στην περιφέρεια της Δυτικής Μακεδονίας. Τι λογικότερο. Άρα, λέμε λοιπόν ότι και η ΣΜΕ έχει ολοκληρωθεί, η διαβούλευση, και πλέον προχωράμε στις ρυθμίσεις που χρειάζονται, ώστε να γίνει θεσμική η ΣΜΕ, να εγκριθεί, και στη συνέχεια να ανοίξει ο δρόμος για το θεσμικό πλαίσιο και για τη διαγνωστική διαδικασία. Και κλείνω με τα έργα διαχείρισης αστικών λιμάτων, τα οποία είναι πάρα πολλά στη Βόρεια Ελλάδα, είναι πάρα πολλά σε όλη τη χώρα. Σε όλη τη χώρα σήμερα έχουμε πάνω από 130-140 έργα διαχείρισης αστικών λιμάτων για τους οικισμούς άνω των 2.000 κατοίκων, αλλά έχουμε και άλλα 72 έργα σε όλη την Ελλάδα από τα μία ανάκαμψη. Όπως είπα και στην ΚΕΔ, έχουμε εξασφαλίσει περαιτέρω χρηματοδότηση. Είμαστε ένας από τους φορείς, η Γενική μας Γραμματεία, που θα πάρει και άλλους πόρους. Τα μισά από αυτά εκτελούνται στη Βόρεια Ελλάδα. Είναι έργα εξαιρετικής σημασίας, είτε καλύπτουν οικισμούς κάτω των 2.000 κατοίκων, που δεν είχαν υποδομές, είτε καλύπτουν αναβάθμιση εγκαταστάσεων κρίσιμων, είτε το πιο σημαντικό, ότι διαχειρίζονται και τη λιματολάσπη. Διότι αν εξαιρέσει σήμερα 4 εγκαταστάσεις στην Ελλάδα διαχειρίζονται τη λιματολάσπη. Μία είναι εδώ, άνθρωποι. Και άλλες 3. Λοιπόν, μέσα από πόρους του Ταμείου Ανάκαμψης, λοιπόν, φτιάχνουμε άλλες 18 και καλύπτουμε πάνω από 50% της χώρας. Λοιπόν, αυτά για φέτος. Πολύ σημαντική πρόοδος σε σχέση με πέρυσι, και να μας έχει καλά ο Θεός να έρθουμε του χρόνου, αναμονές εορτών στην όμορφη Θεσσαλονίκη, να πούμε ακόμα πιο ωραία πράγματα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε θερμά τον Γενικό Γραμματέα, τον κύριο Γαβράκο. Πάμε στο δεύτερο μέρος της εκδήλωσης, με ανοιχτή συζήτηση με εκπροσώπους φορέων για τα θέματα του περιβάλλοντος, και καλό για το συντονισμό την εκλεκτή συνάδελφο, την κυρία Ειρήνη Σειράκη. Παρακαλώ. Καλή σας ημέρα και από μένα. Ακούγεται. Απλά να το έχετε λίγο κοντά. Λοιπόν, καλή σας ημέρα και από μένα, και αφού πρώτα θα ήθελα να ευχαριστήσω το Ελληνικό Ινστιτούτο Έρευνας και Ανάπτυξης για την τιμή που μου έκανε να συντονίσω αυτή την πολύ ωραία συζήτηση, το ανοιχτό τραπέζι με τίτλο Περιβάλλον 360, θα ήθελα να καλέσω τους καλεσμένους μας. Πρώτα απ' όλα, μαζί μας είναι ο κύριος Μιχάλης Γεράνης, πρόεδρος του Φορέα Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων Κεντρικής Μακεδονίας και πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου Δήμου Πηλαίας Φωτιάτης. Ελάτε παρακαλώ, κύριε Γεράνη. Τον κύριο Ηλία Δημητριάτη, πρόεδρο και διευθύνοντα σύμβουλο της ΑΝΑΚΕΜ. Τον κύριο Ιγνάτιο Καϊτεζίδη, πρόεδρος Περιφερειακής Ένωσης Δήμων και Κοινοτήτων Κεντρικής Μακεδονίας και δήμαρχος Πηλαίας Φωτιάτη. Καλώς ήρθατε. Τον κύριο Μανώλη Μπελιβασάκη, Γενικό Γραμματέα Τυπικού Επιμελητηρίου Ελλάδος του Τμήματος Κεντρικής Μακεδονίας. Καλώς ήρθατε.
και τον κύριο Άθιμο Αμανατίδη, Διευθύνων Σύμβουλο της ΕΙΑ. Καλά, κύριε Αμανατίδη. Καλώς ήρθατε κι εσείς. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε από τον τίτλο της εκδήλωσης αυτής, περιβάλλον 360, σημαίνει ότι θα έχουμε μια πολύ σφαιρική κάλυψη του συγκεκριμένου θέματος. Έχουμε δηλαδή τους 4 βασικούς άξονες: ενέργεια, απορρίμματα, νερό και υποδομές. Πάρα πολύ σημαντικά όλα, θα αναλύσουμε όλα αυτά αμέσως τώρα. Θα ήθελα να παρακαλέσω πρώτα απ' όλα να είστε πολύ συνεπείς στην γνώμη σας. 5 λεπτά επιτρέπουμε κάθε ερώτηση να απαντήσετε. Θέλω να σκεφτείτε σαν να έχουμε 5 λεπτά να σώσουμε το περιβάλλον. Οπότε θα ήθελα να ολοκληρώσουμε μέσα εκεί. Δεν θέλω να σας ορίσω, αλλά όπως καταλαβαίνετε, τα περιθώρια είναι στενά. Λοιπόν, κύριε Γεράνη, θα ήθελα να ξεκινήσω από εσάς. Ο φορέας διαχείρισης στερεών αποβλήτων Δυτικής Μακεδονίας είναι ο γνωστός φορέας ως των τριών ΣΥΓΜΑ. Συνεργασία, συνέργεια και συνοχή. Και έχετε αναλάβει την κεντρική ευθύνη της διαχείρισης των απορριμμάτων της Κεντρικής Μακεδονίας και της περιφέρειας. Έχετε σημειώσει πάρα πολύ μεγάλη πρόοδο τα τελευταία χρόνια, αυτό είναι αλήθεια. Και αυτό που θα ήθελα να σας ρωτήσω είναι πώς αξιολογείτε την πρόοδο που έχει σημειωθεί τα τελευταία χρόνια στη διαχείριση των αποβλήτων, ποιοι είναι οι βασικοί στόχοι που έχετε, αλλά και ακόμα πιο σημαντικό είναι ποιες είναι οι προκλήσεις που καλείστε να αντιμετωπίσετε. Ακούγομαι. Καλή σας ημέρα και μέρα, να σε χαρώ και 4 λεπτά να πούμε 5 πράγματα για τον Φώσδα Κεντρικής Μακεδονίας, αλλά το 1 λεπτό θα το αφιερώσω ότι για πολλά χρόνια λέμε τα ίδια πράγματα, περίπου και οι ίδιοι άνθρωποι. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι αναγκαία κακό. Μπορεί να τα εμπεδώνουμε και καλύτερα κιόλας αυτά. Δεν σημαίνει ότι είναι αναγκαία κακό. Για κατ' εμέ σημαίνει, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί που συγκεκριμένοι εδώ στην Μερίδα, ότι δεν θα δικαιολογούμαστε κανείς πολίτης, διότι τα λέμε πολλά χρόνια τα ίδια πράγματα, διαρκής καμπάνια, όταν έρθουν οι υποδομές να κάνουμε λάθος πράγματα. Ευαισθητοποίηση, ενημέρωση σε πάρα πολλούς τομείς πολλά χρόνια, ήρθε η ώρα η αυτοδιοίκηση να κάνει αυτά που πρέπει να κάνει. Ακούσαμε και τον Γενικό Γραμματέα Περιβάλλοντος, άρα σε 2 χρόνια από τώρα τα πράγματα θα αλλάξουν ριζικά. Τώρα, τον υπόλοιπο χρόνο που έχω να πω, ακούστηκαν τι γίνεται με το Φώσδα Κεντρικής Μακεδονίας, ότι πραγματικά είναι η πηξίδα για την υπόλοιπη επικράτεια και αυτό οφείλεται στους συναδέλφους της αυτοδιοίκησης και στο στελεχειακό δυναμικό του Φώσδα Κεντρικής Μακεδονίας, και θέλω να ευχαριστήσω και όλους τους συναδέλφους στην αυτοδιοίκηση, όχι μόνο τους αιρετούς, αλλά και βέβαια και το εργατικό δυναμικό, το υπαλληλικό προσωπικό, γιατί με γνώση, με συνέπεια και φιλότιμο, βέβαια πολλές φορές δεν φτάνει για να εκτελέσουν. Υπάρχει υποστελέχωση στην αυτοδιοίκηση, τα έχουμε πει, δεν πειράζει που τα ξαναλέμε. Τα σχέδια του φορέα από εκεί που ξεκίνησε φτιάχνοντας εδώ και πολλά χρόνια τον σχεδιασμό του, βρισκόμαστε στο σημείο να μέχρι το 2026, εγώ θα πω μετά το πρώτο εξάμηνο, το φθινόπωρο του 2026, να υλοποιούνται τα 2 μεγάλα έργα, να έχει γίνει η επανεπένδυση στην περιφερειακή έκταση Σερών. Το ένα το μεγάλο έργο είναι ανατολικά στη Θεσσαλονίκη, στη θέση Άγιος Αντώνιος, που είναι εδώ και ο Δήμαρχος Θέρμης, που θα εξυπηρετεί όλη τη Χαλκιδική, όλους τους ανατολικούς δήμους, θα αναβαθμιστεί ο ΣΜΑ στη Θεσσαλονίκη, που θα παίρνει και την Καραμαριά. Ο ΣΜΑ της Θεσσαλονίκης θα αναβαθμιστεί, θα εξυγχρονιστεί, που είναι σημαντικό, δηλαδή αυτός ο σχεδιασμός τώρα θα υλοποιηθεί. Και δυτικά, στη θέση Μαυροράχη, στο Δήμο Λαγκαδά, θα εξυπηρετούνται και από το κεντρικό μας Δήμο, δηλαδή το 40% περίπου, θα πηγαίνει στον ανατολικό τομέα, στη θέση Άγιος Αντώνιος. Δυτικά λοιπόν θα πηγαίνει η περιφερειακή ένωση Πειραίας, Μαθίας, Πέδας, η δυτική δήμη μας και του νομού Θεσσαλονίκης, όλη η περιφερειακή ένωση Κιλκής θα πηγαίνει στις Σέρρες. Σήμερα πηγαίνει μόνο ο Δήμος Κιλκής, είναι εδώ και ο Δήμαρχος, αλλά πηγαίνει και ο Δήμος Παιωνίας στη ΜΑΑ, Μονάδα Ανάκτησης Ανακύκλωσης των Σερών. Αυτά τώρα είναι σημαντικά πράγματα και έχουν έρθει μετά από πολύ κόπο, από πολλή δουλειά, από πολλές συζητήσεις, από πολλές αγκυλώσεις
Γιατί υπάρχουν αγκυλώσεις και όλα που ήταν εδώ ο Γενικός Γραμματέας ο κ. Γαλαμάτης και μας εξήγησε κάποια πράγματα. Να αρχίσουμε και εμείς να περνάμε από εκεί από την οδό τύπους να αισθανόμαστε Θεός. Να πούμε δηλαδή όλες οι ΑΕΠ που θα βγαίνουν, οι Α2, γιατί η γραφειοκρατία υπάρχει, δυστυχώς υπάρχει. Τώρα βέβαια αν έχει λίγο μειωθεί, αυτό είναι προς τα καλά. Αλλά το να βλέπουμε εντελώς διαφορετικά και εμείς να πηγαίνουμε έτοιμοι τους ώστε να μην ακυρώνονται αποφάσεις. Στο Φόρτο και Δικαίωμα Κοινωνίας δεν έχουμε τέτοια παραδείγματα, είναι λίγα, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό η συνεργασία που θα έχουμε την αποκεντρωμένη, ούτως ώστε ο στόχος είναι κοινός. Κοινός είναι ο στόχος. Τώρα, όσο για τις προκλήσεις, που είπατε, είναι σημαντικό ότι αυτό που έχουμε καταθέσει εμείς ως Φόρτο και Δικαίωμα Κοινωνίας, η αυτοδιοίκηση δηλαδή, βλέπουμε να έχουμε βρει δίκο αότα στην πολιτεία και θα υλοποιηθεί η ενεργειακή διαχείριση απορριμμάτων. Αφορά την ενεργειακή αξιοποίηση των υπολειμμάτων. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Σαββίδη. Και τώρα από τα αστικά απόβλητα περνάμε στα απόβλητα εξκαρφών, κατασκευών και κατεδαφίσεων, όπου εκεί η ΑΝΑΚΕΜ παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Κύριε Δημητριάδη, έχετε εκφράσει επανειλημμένος προβληματισμό για την νομοθεσία. Με βάση λοιπόν όλες τις αλλαγές που πιστεύετε ότι πρέπει να γίνουν στο ηλεκτρονικό μητρό αποβλήτων, ώστε να διασφαλιστεί η σωστή διαχείριση και η ποιότητα των ανακυκλωμένων αδρανών υλικών, ποιες πρέπει να είναι αυτές οι αλλαγές, και επιπλέον πώς μπορεί να περιοριστεί η παράνομη διαχείρισή τους, αλλά και φυσικά νομίζω και το πιο σημαντικό από όλα είναι οι δήμοι τι ρόλο καλούνται να παίξουν σε όλο αυτό. Καταρχήν να ευχαριστήσω και εγώ για την φιλοξενία σήμερα. Το έκανα την έρευνα, είναι από τις αγαπημένες μας δραστηριότητες η ΑΝΑΚΕΜ και σήμερα έχουμε φτάσει να είμαστε πανελλαδικός φορέας στην Ελλάδα με 240 μονάδες ανακύκλωσης σε όλη τη χώρα, με 5 εκατομμύρια τόνους που εισέρχονται κάθε χρόνο στις μονάδες ανακύκλωσης και παράγονται και δευτερογενή υλικά. Έχουμε φτάσει σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο και με τη συνεργασία και με την κυβέρνηση και με την Γενική Γραμματεία μέχρι σήμερα. Έχουμε νομοθετικά εργαλεία τα οποία μπορούμε πραγματικά να αξιοποιήσουμε. Είναι ο νόμος 4819 του 2021, ο οποίος έθεσε τις βάσεις και ποια έργα πλέον πρέπει να διαχειρίζονται με ποιο τρόπο τα μπάζα τους, ας το πούμε απλά, τα απόβλητα εξκαφών κατασκευών κατεδαφίσεων. Ωστόσο, και βέβαια είμαστε χαρούμενοι που έχει ληφθεί υπόψη η πρόταση που έχουμε κάνει, να αξιοποιηθεί περισσότερο το εργαλείο αυτό το πολύ σημαντικό που λέγεται ηλεκτρονικό μητρό αποβλήτων. Γιατί υπάρχει ένας τρόπος, η ανεξέλεγκτη διάθεση που είπατε των αποβλήτων συμβαίνει στους δρόμους, στις οδικές μεταφορές. Εδώ, άρα, το ένα κομμάτι λέγεται, υπάρχει ο 4819 ο οποίος ορίζει ότι θα πρέπει πλέον όλα τα οχήματα να φέρουν γεωγραφικό σύστημα εντοπισμού, αυτό το λεγόμενο GPS, οπότε κάθε επιχείρηση η οποία διαθέτει ένα τέτοιο link και θα πρέπει είναι υποχρεωτικό στα ΕΚ να διαθέτει η επιχείρηση που μεταφέρει τέτοια απόβλητα, να το βάζει στο ηλεκτρονικό μητρό αποβλήτων, προκειμένου οι αρμόδιοι φορείς, οι ελεκτικές αρχές, να είναι σε θέση να μπορέσουν να το παρακολουθούν. Αυτό είναι το ένα εργαλείο. Τώρα βρίσκομαι εδώ και ανάμεσα στους αγαπητούς δημάρχους. Θα πρέπει να είμαστε λίγο πιο, να τολμάμε λίγο περισσότερο, να είμαστε λίγο πιο αυστηροί στις κυρώσεις. Υπάρχει πλέον ένα κύμα αυστηρότητας και εδώ στην Κεντρική Μακεδονία. Θεωρώ και συμφωνώ ότι η Κεντρική Μακεδονία πραγματικά διδάσκει ανακύκλωση σε όλους τους κλάδους και σε όλα τα είδη των αποβλήτων μέχρι σήμερα και θα πρέπει να τολμήσουμε να είμαστε και λίγο πιο αυστηροί ακόμα. Υπάρχει ένα κύμα αυστηρότητας, είναι εδώ και ο κύριος Δήμαρχος Πηλέας, ο κύριος Κατεζίδης και ο κύριος Παπαδόπουλος. Βλέπω ότι υπάρχουν μεγαλύτερα πρόστιμα τα οποία επιβάλλονται και αυτό θα πρέπει να συνεχιστεί. Υπάρχει και μια πρόταση, γιατί είναι μια αντικοινωνική συμπεριφορά. Γι' αυτό πρέπει να συνεχιστεί και αυτή η αντικοινωνική συμπεριφορά πρέπει να τιμωρείται. Στο εξωτερικό και στην κεντρική, δυτική, βόρεια Ευρώπη δεν είναι απαραίτητα οι άνθρωποι, δεν διαθέτουν καλύτερη παιδεία από εμάς. Διαθέτουν όμως καλύτερο έλεγχο και πιο αυστηρές κυρώσεις. Και αυτό υπάρχει όμως και φόβος. Υπάρχει σεβασμός απέναντι στο πολίτευμα, απέναντι στον συμπολίτη. Υπάρχει όμως και φόβος να μην επιβληθούν πολύ αυστηρές κυρώσεις. Άρα αυτά τα δύο εργαλεία θα πρέπει να αξιοποιηθούν, όπως επίσης και κάποιες προτάσεις που έχουμε κάνει για τον έλεγχο περισσότερο του σχεδίου διαχείρισης αποβλήτων.
αυτό που υποβάλλουμε είτε σε εκάστοτε πολεοδομίες ή στις δημόσιες υπηρεσίες που κάνουμε δημόσιο έργο, πώς εκτιμάται η ποσότητα και το είδος αναποδήλων που θα παραχθεί. Θα πρέπει να μπουν προδιαγραφές, ούτως ώστε αυτό να μην εξαρτάται ανάλογα με την βούληση ή τη θέληση κάθε υπαλλήλου ή κάθε ελεγκτή πόσο να εκτιμήσει πόσο ο ίδιος, πόσο θα παραχθούν, αλλά υπάρχουν συγκεκριμένες προδιαγραφές. Πολύ ωραία, σας ευχαριστώ. Θα ακούσατε βεβαίως και την κίνηση που μόλις τώρα ο κύριος Δημητριάδη. Ωστόσο, είστε με δύο καπέλα εδώ σήμερα σε αυτήν την πολύ ωραία συζήτηση, ως πρόεδρος αλλά και ως δήμαρχος του Δήμου Πηλίας Φωτιάτης. Θα ήθελα λοιπόν ως πρόεδρος να μας μεταφέρετε την εντύπωση και την εικόνα που υπάρχει για τα οικονομικά γενικότερα των Δήμων. Ήσασταν πρόσφατα και στο συνέδριο της ΚΕΔΕ, η οποία επανειλημμένως έχει επισημάνει το πολύ μεγάλο πρόβλημα των οικονομικών των Δήμων, το οποίο είναι και το μεγαλύτερο αγκάθι. Πώς λοιπόν, ποια είναι λοιπόν τα κύρια οικονομικά προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι Δήμοι σήμερα, ποιες είναι οι προκλήσεις, ποια είναι τα μέτρα που θα μπορούσαν να ληφθούν έτσι ώστε να ανακουφιστεί αυτή η διαδικασία. Και τέλος, θα ήθελα λίγο να σας ρωτήσω αν πιστεύετε ότι η πολιτεία αντιλαμβάνεται το μέγεθος πραγματικά του προβλήματος και αν προτίθεται να λάβει κάποια μέτρα. Λοιπόν, να συγχαρώ και εγώ την Ελληνέκα, το Ελληνικό Ινστιτούτο Έρευνας και Ανάπτυξη, γιατί είναι συνεπές. Διοργανώνει σε τακτά χρονικά διαστήματα πάντοτε αυτές τις ημερίδες διαλόγου που πιστεύω ότι είναι χρήσιμες για όλους. Να καλημερίσω όλους τους καλούς φίλους που είναι εδώ. Να μου επιτρέψετε τον κύριο Γραφάκο να το καλωσορίσουμε στην πόλη. Είναι συνεπέστατος ο Γενικός Γραμματέας, είναι πάντοτε κοντά μας όταν το ζητάμε και βέβαια ιδιαίτερα τους φίλους μου και καλούς μου συναδέλφους αυτοδιοικητικούς. Καλημέρα μου. Λοιπόν, το οικονομικό είναι πρόβλημα. Δεν κρύβεται αυτό. Να πω ότι ζούμε το παράδοξο, ενώ υπάρχουν χρήματα σε ό,τι αφορά τα αναπτυξιακά έργα των Δήμων, και μιλώ είτε με τα προγράμματα ΕΣΠΑ είτε με τα προγράμματα Κρήτης κτλ. Να μην τα αναφέρω, ταμείο ανάκαμψης κτλ. Οι Δήμοι στερούνται χρήματα για τα λειτουργικά τους. Και είναι πολύ εμφανές πια αυτό. Εγώ στο συνέδριο της Αλεξανδρούπολης το ονομάτισα μητέρα όλων των μαχών για τους Δήμους. Και εκεί έχουμε φτάσει. Δηλαδή γίνεται κουβέντα να υπάρξει μία επιπλέον επιχορήγηση κεντρικού αυτοτελούς πόρου. Ζητούσαμε 3 εμείς. Φαίνεται ότι δεν αυτό είναι κάτι στη φαντασίωσή μας. Για να κλείσουν ισολογισμούς, οι Δήμοι, για να μπορέσουν να καταρτήσουν και καινούριους προϋπολογισμούς. Δηλαδή, μιλάμε για μεγάλο πρόβλημα οικονομικό και το εισπράττω από όλους τους συναδέλφους, τους δημάρχους. Αυτό νομίζω ότι είναι παθομολογούμενο. Εγώ βέβαια θα βάλω και το θεσμικό, γιατί ξέρετε όλο αυτό που περιγράφουμε τώρα είναι μια επιδοματική πολιτική. Και θεωρώ ότι είναι όλο δομημένο λάθος το γεγονός ότι οι Δήμοι στη χώρα από εδώ και δεκαετίες, δεν είναι τωρινό το θέμα, είναι διαχρονικό, δεκαετίες ολόκληρες ζούμε επιδοματικά. Θα πάρουμε την ΚΑΠ, θα πάρουμε τα δημοτικά τέλη και με αυτόν τον τρόπο θα επιβιώσουμε, βγάλουμε το μήνα, πάμε στον επόμενο μήνα. Εμείς ζητούμε ένα άλλο μοντέλο όπου οι Δήμοι θα έχουν τα έσοδά τους και θα λογοδοτούν στους συμπολίτες τους για αυτά. Δεν θα περιμένουμε κάθε μήνα να πάρουμε το μηνιάτικο. Ένα τελείως άλλο μοντέλο το οποίο δεν φαίνεται ορατό στο μέλλον να υπάρχει. Επίσης να περιγράψω κάτι, γιατί έχει γίνει δημικό φαινόμενο και μιλώ για τους παρόχους ηλεκτρικής ενέργειας, είναι καθημερινό φαινόμενο στους Δήμους πια. Τα δικά μας χρήματα, γιατί να κρύβεται τα χρήματα των πολιτών που τα δίνουν για τα δημοτικά τέλη και τα οποία είναι 100% ανταποδοτικές υπηρεσίες των Δήμων για την καθαριότητα, το φωτισμό, το πράσινο κλπ. Να τα παρακρατούν παράνομα, εγώ θα πω υπεξαιρούν οι εταιρείες αυτές και είναι συχνό το φαινόμενο να φτάνουμε να τα ζητάμε με εξοδίκους, με απειλές μηνύσεων κτλ. Δηλαδή φανταστείτε έχουμε Δήμους που παρακράτησαν τα χρήματά τους και 1 και 1,5 εκατομμύριο ευρώ
από χρήματα που έπρεπε να έχουν αποδώσει πρόθεσμα οι πάροχοι ηλεκτρικής ενέργειας. Επαναλαμβάνω, και αυτό είναι μια στρέβλωση του συστήματος. Τα χρήματα έπρεπε να πηγαίνουν κατευθείαν στους Δήμους. Δεν θα έπρεπε να εισπράττονται μέσω των λογαριασμών ηλεκτρικής κατανάλωσης, αλλά οι Δήμοι δεν έχουμε καμία θεσμική διαδικασία. Λοιπόν, τα προβλήματα είναι μεγάλα. Εγώ θα πω ότι βασικό θέμα είναι το ενεργειακό κόστος, έτσι αν θέλουμε να βάλουμε τίτλους. Αν δεν πέσει το ενεργειακό κόστος σημαντικά στους Δήμους, θα συνεχίσουμε να έχουμε τα ίδια προβλήματα, τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια. Φυσικά και το τέλος ταφής, το οποίο μας επιβλήθηκε και το οποίο εμείς θεωρούμε ότι είναι άδικο, γι' αυτό και έχει προσφύγει η Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος στο Συμβούλιο Επικρατείας, έχει εκδικαστεί η υπόθεση και περιμένουμε απόφαση και μια σειρά από άλλα ζητήματα τα οποία θα ελαφρύνουν τα οικονομικά των Δήμων. Περιγράφω μια κατάσταση η οποία είναι πραγματική και είναι αποκαρδιωτική για τα οικονομικά. Πιστεύω ότι η πολιτεία το αντιλαμβάνεται, το καταλαβαίνει και νομίζω ότι θα είναι κρίσιμο το επόμενο διάστημα, ώστε τουλάχιστον να σώσουμε την τρέχουσα περίοδο. Έτσι ακριβώς, σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Πιλιππασάκη, έρχομαι σε εσάς. Το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος υποστήριζε διαχρονικά την αηφόρο ανάπτυξη και την προστασία του περιβάλλοντος. Ποιες είναι σήμερα οι βασικές θέσεις και προτεραιότητες του Τεχνικού Επιμελητηρίου σχετικά με την προστασία και την βιώσιμη ανάπτυξη και διαχείριση του περιβάλλοντος και πώς όλα αυτά μεταφράζονται σε παρεμβάσεις του ίδιου του Επιμελητηρίου? Καλημέρα και από μένα. Καταρχάς, να τονίσω ότι η σημερινή σας εκδήλωση από εξαιρετική σημασία είναι και ιδιαίτερως επίκαιρη, καθότι φέτος συμπληρώνουμε 50 χρόνια, δηλαδή μισό αιώνα, από την ψήφιση του Συντάγματος του 1975, ένα πολύ πρωτοποριακό σύνταγμα, το οποίο για πρώτη φορά έθεσε, και ήταν ένα από τα 3 συντάγματα πανευρωπαϊκώς, και αυτό και την τιμή να το έχει η ελληνική πολιτεία, το οποίο έθεσε ως συνταγματική υποχρέωση της πολιτείας τον περιβαλλοντικό σχεδιασμό και την προστασία του περιβάλλοντος. Αυτό το οποίο κάτι πρέπει όλοι να θυμόμαστε, είτε σαν κοινωνία ευρύτερα, είτε σαν πολιτεία, είτε σαν φορείς, όπως είναι το Εθνικό Επιμελητήριο, εάν μέσα σε αυτή την 50ετία καταφέραμε συνολικά να πετύχουμε όλους αυτούς τους τόπους φιλόδοξους στόχους και όλους τους μετέπειτα στόχους, τους οποίους επέβαλαν φυσικά και οι ευρωπαϊκές δόμες. Το Τεχνικό Επιμελητήριο, όπως σωστά αναφέρατε, νομίζω ότι διαχρονικά είναι στην προμετωπίδα των δράσεων και των θεμάτων τα οποία άπτονται του ενδιαφέροντός τους, τα ζητήματα της περιβαλλοντικής προστασίας και της συνολικής αειφορικής ανάπτυξης. Και αυτό το αποδεικνύει όχι μόνο η μόνιμη και διαρκής ομάδα εργασίας την οποία έχουμε σχετικά με την προστασία του περιβάλλοντος, όχι οι δεκάδες δράσεις, εκδηλώσεις, παρεμβάσεις, ημερίδες και συνέδρια τα οποία διοργανώνουμε κάθε χρόνο σε σχέση με όλα αυτά τα ζητήματα τα οποία άπτονται αυτού του ευρύτερου και πολυεπίπεδου συστήματος προστασίας του περιβάλλοντος. Θα ήθελα μόνο να αναφερθώ για να πω και στο πυρήνα της ερώτησής σας. Την εισήγηση την οποία κάναμε στο ανώτατο επίπεδο, δηλαδή στον ίδιο τον Πρωθυπουργό, πρόσφατα στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, στην καθιερωμένη συνάντηση την οποία είχαμε μαζί του. Και αναφερθήκαμε σε μια σειρά θεμάτων, με το περιβάλλον να είναι όμως το νούμερο 1 στην ατζέντα, τα οποία καταθέσαμε ως προτάσεις και συζητήσαμε μαζί του. Οπότε οι παρεμβάσεις μας φτάνουν μέχρι το ανώτατο επίπεδο της πολιτικής ηγεσίας και θα ήθελα απλά επιγραμματικά να αναφέρω ορισμένες, γιατί όλες αυτές είναι οι παρεμβάσεις του Τεχνικού Επιμελητηρίου. Μιλήσαμε για την εθνική πολιτική της αειφόρου ανάπτυξης των κτηρίων και των υποδομών, για την αναγκαιότητα της φυσικής αναθεώρησης του κανονισμού ενεργειακής απόδοσης των κτηρίων με την ενσωμάτωση καινοτόμων ενιών όπως το ενσωματωμένο προαφερτικού αποτυπώματος. Για τα δημόσια έργα μιλήσαμε για την υποχρεωτική, πλέον πρέπει να γίνει υποχρεωτική θεσμοθέτηση και η υιοθέτηση ποιοτικών και ποσοτικών κριτηρίων όσον αφορά τα ζητήματα, τα τεχνικά προδιαγραμμένα περιβαλλοντικά πρότυπα και όχι να ακούμαστε μόνο σε γενικόλογες διατυπώσεις περί πράσινης ανάπτυξης. Για τα ζητήματα της ποιότητας ζωής και της κλιματικής προσαρμογής στην κλιματική κρίση, η οποία μαστίζει και τη χώρα μας τα τελευταία πολλά χρόνια. Μιλήσαμε για παρεμβάσεις πράσινου και δημοσίου χώρου με στόχο την περιβαλλοντική αλλά και την κοινωνική ανθεκτικότητα, για τα πράσινα και φυτεμένα δώματα, για τον τρόπο με τον οποίο θα γίνουν οι μικροδομές αποθήκευσης ομβρίων υδάτων, για τη μείωση της υπορρίπανσης αλλά και την ενίσχυση της μικροκινητικότητας. Ζητήματα δηλαδή τα οποία αυξάνουν την ανθεκτικότητα των πόλεων απέναντι σε όλα αυτά τα κρίσιμα ζητήματα της κλιματικής κρίσης. Επίσης, αναπτύξαμε μια ολόκληρη θεματική στο υπόμνημά μας σχετικά με την ολοκληρωμένη διαχείριση των υδάτινων πόρων. Για αυτά, ίσως μπορεί να μιλήσει ακόμα καλύτερα και ο συνάδελφος Βάθμος, θα αναπτύξουμε στη συνέχεια. Αλλά μιλήσαμε για την
για την αναγκαιότητα της διασαφήνισης και του εξορθολογισμού των αρμοδιοτήτων των Δήμων αλλά και των ΔΕΙΑ, καθώς επίσης και επιτέλους να καθιερωθεί το ψηφιακό ιδεολογικό μητρό, ένα πάγιο έτοιμο τεχνικό επιμελητηρίο εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Μιλήσαμε επίσης για την αναγκαία απλοποίηση των διοικητικών διαδικασιών, την αποφυγή της κανονιστικής επικάλυψης που διέπει την περιβαλλοντική νομοθεσία και η οποία οδηγεί σε γραφειοκρατικές ακυλώσεις όπως αναφέρθηκαν προηγουμένως και οι προλαλήσαντες. Τέλος, επίσης, ένα πολύ σημαντικό θέμα το οποίο άπτεται της προστασίας του περιβάλλοντος και νομίζω ότι αφορά ιδιαίτερα στην Κεντρική Μακεδονία είναι και ο βιώσιμος τουρισμός και η κλιματική ανθεκτικότητα απέναντι στην θέρουσα ικανότητα της περιοχής μας και της Θεσσαλονίκης και των όμορων νομών να δεχτούν αυτή την έντονη τουριστική και πίεση και την έκρηξη της τουριστικής ανάπτυξης αλλά και της έκρηξης οικονομικής δραστηριότητας όπως παρατηρήθηκε τα προηγούμενα χρόνια. Πρέπει να θεσπιστεί επιτέλους ένα τεχνοκρατικό, ολοκληρωμένο και σοβαρό σύστημα αξιολόγησης της φέρουσας ικανότητας και σε πολεοδομικό αλλά και σε περιβαλλοντικό επίπεδο, προκειμένου οι τοπικές κοινωνίες με τα τεχνικά αυτά εργαλεία να μπορούν να παρακολουθούν την τουριστική πίεση και να προσαρμόζουν ανάλογα τις πολιτικές τους για να μην έχουμε όλα αυτά τα φαινόμενα τα οποία αναφέρθηκαν και προηγουμένως. Σας ευχαριστώ πολύ. Και ερχόμαστε στο πιο κρίσιμο άξονα, που είναι το νερό. Η ίδρυυση και γενικότερα οι υποδομές που χρειάζονται ιδιαίτερη προσοχή. Κύριε Μανεδίδη, έχετε καθημερινά αντιμέτωποι εσείς ως ΕΙΑΤ με πολύ έντονες περιβαλλοντικές πιέσεις. Και η ανάγκη για ανθεκτικότητα των υποδομών και των δικτύων είναι μεγαλύτερη από ποτέ, θα λέγαμε τώρα πια. Ποιες είναι λοιπόν οι προκλήσεις που αντιμετωπίζετε εσείς ως ΕΙΑΤ, αλλά και οι εταιρείες γενικότερα ίδρυυσης και αποχέτευσης, και πώς μπορούν οι νέες τεχνολογίες να βοηθήσουν για την βιωσιμότητα των δικτύων αυτών, όπως για παράδειγμα μέσω της πράσινης ενέργειας, ή θα μας πείτε εσείς. Σας ευχαριστώ καταρχήν για την πρόσκληση. Χαίρομαι πάρα πολύ που κάθε χρόνο γίνεται αυτό το συνέδριο, γιατί βρισκόμαστε όλοι οι φορείς της πόλης εδώ και βγάζουμε συμπεράσματα σημαντικά για την εξέλιξη της πόλης. Γιατί είναι η ρυθμή της ζωής μας όλων τόσο έντονη, που δυστυχώς είναι λίγες οι περιπτώσεις που βρισκόμαστε όλοι μαζί και συζητάμε πράγματα. Λάθος βέβαια, αλλά δυστυχώς. Έτσι τον κύριο Πλάκα να μας φέρνει πιο κοντά, πιο συχνά. Κύριε Πλάκα, βλέπετε έχετε αιτήματα μεγάλα. Και όπως επίσης, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, επειδή είναι εδώ και ο κύριος Δημητριάδης της ΑΜΑΚΕΜ, εμείς ως εταιρεία αυτής της κυκλικής οικονομίας βάζουμε τα αδρανή υλικά, υποχρέωση στις αποκαταστάσεις των βλαβών και στις επεκτάσεις, οπωσδήποτε να υπάρχει μια επαναχρησιμοποίηση και μάλιστα έχουμε όλους τους αναδόχους μας ότι θα πρέπει ό,τι μένουν από μπάζα, τα αδρανή υλικά, να μεταφέρονται μέσα στο 24ωρο και τους υποχρεώνουμε για αυτό το πράγμα. Δηλαδή, ξεκινώντας έτσι, πιστεύω αυτό θα πρέπει να γίνει και σε ευρύτερα πανελλήνιο επίπεδο. Τώρα, όσον αφορά για την ίδρυυση και την αποχέτευση, εντάξει, η πολιτική για τα ύδατα ορίζεται από το κράτος, από την κεντρική διοίκηση. Εμείς απλώς είμαστε οι διαχειριστές αυτού του πόρου, του σημαντικού αυτού πόρου. Γενικά, ως εταιρεία, επεξεργαζόμαστε διάφορα σενάρια, χρησιμοποιώντας τα αποτελέσματα των επιστημόνων που έχουμε, γιατί έχουμε ένα πολύ καλό επιστημονικό προσωπικό, όσον αφορά τις κλιματολογικές, τις μεσοπρόθεσμες κλιματολογικές και υδρολογικές συνθήκες. Και πάνω σε αυτά τα αποτελέσματα, πάνω σε αυτά τα σενάρια, δίνουμε και ρεαλιστικές λύσεις. Γενικότερα, εμείς κινούμαστε σε δύο άξονες. Ο ένας άξονας αφορά τον εξυγχρονισμό των υποδομών μας, έτσι ώστε να βελτιώσουμε τον κύκλο του νερού. Και ο δεύτερος άξονας είναι ουσιαστικά να αυξήσουμε το διαθέσιμο πόρο. Φυσικά, ως εταιρεία, κοιτάμε, λόγω και των έντονων καταστάσεων και των πιέσεων που ζούμε, να μην έχουμε μόνο μία μορφή υδροδότησης, αλλά να έχουμε εναλλακτικές. Όπως και επίσης χρησιμοποιώντας εφαρμογές AI, τηλεμετρίες και τα σκάτα, να μπορέσουμε να έχουμε άμεση απόκριση σε έντονες καιρικές συνθήκες, σε ακραία καιρικά φαινόμενα. Φυσικά, το πιο βασικό απ' όλα είναι η παιδεία των καταναλωτών και των συμπολιτών μας, που πρέπει να εμπεδοθεί σε όλους μας ότι είναι ένα πολύτιμο αγαθό και δεν πρέπει να το ξοδεύουμε. Τώρα, όσον αφορά τα ενεργειακά, ως εταιρεία είμαστε η πρώτη εταιρεία του δημόσιου φορέα, κάτι που βοήθησε πολύ και στα οικονομικά μας, που υπογράψαμε PPA, άρα έχουμε μια κλειδωμένη τιμή στο ρεύμα περί τα 80 ευρώ τη μεγαβατόρα και είναι και από ΑΠΕ, άρα ο στόχος που είχαμε για το ανθρωπικό αποτύπωμα να το ελαττώσουμε κατά 50% το καταφέραμε. Και όπως επίσης ο βιολογικός, που το ξέρει καλά και ο κύριος Γενικός, και το ανέφερε και πριν, είμαστε ιδιοπαραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από βιοαέριο, με αποτέλεσμα να έχουμε μειώσει το κόστος κατανάλωσης κατά 40%. Και φυσικά έχουμε και την ξηραμένη ύλη, η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί για καύση στα πλαίσια της κυκλικής οικονομίας. Από εκεί και πέρα,
Νέες τεχνολογίες παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο όσον αφορά την προστασία και την ασφάλεια του υδάτινου χώρου, την βελτιστοποίηση των διαθέσιμων πόρων και υποδομών, στην παρακολούθηση της ποιότητας του νερού και φυσικά στην προηγουμένη επεξεργασία λιμάτων και του νερού. Ο στόχος μας ως εταιρεία είναι να ελαττώσουμε το υδατικό αποτύπωμά μας κατά 20% έως το 2030. Για να γίνει αυτό το πράγμα, έχουμε ένα μεγάλο διαγωνισμό, ο μεγαλύτερος νομίζω στην Ελλάδα, όπου 200.000 συμβατικά υδρόματα θα αντικαταστούν από έξυπνα υδρόματα. Έχουμε αντικαταστάσεις δικτύων και εξυγχρονισμό του κύκλου νερού, έτσι ώστε να μειώσουμε τις αφανείς διαρροές. Έχουμε τα συστήματα τηλεμετρίας, όπου βλέπουμε ανά πάσα στιγμή το διαθέσιμο πόρο του νερό, τι έχουμε καθημερινά, αλλά και σε περίοδο κρίσης, οπότε να μπορούμε να το στρέψουμε όπου χρειάζεται και σε περιοχές που έχουν πραγματικά ανάγκη, όπως είναι παραδείγματος χάρη η Μυγδονία που σκοπεύουμε μελλοντικά να. Δεν υπάρχει νερό στα γόνα για το καλοκαίρι. Γι' αυτό, δηλαδή όλα αυτά βέβαια. Το ξέρω πάρα πολύ καλά. Υπάρχουν τεράστια προβλήματα και στην ποιότητα του νερού και στην ποσότητα του νερού. Το καλοκαίρι αυτοί ειδικά που μένουν σε ψηλότερες κατοικίες δεν έχουν νερό. Το οποίο είμαστε στο 2025. Από εκεί και πέρα, όλα αυτά βοηθάνε πάρα πολύ. Ήδη χθες περάσαμε ένα πιλωτικό πρόγραμμα όπου καλέσαμε 5 εταιρείες που είναι γνώστες στον τομέα να βάλουν το δικό τους λογισμικό σε 4 περιοχές τις οποίες έχουμε μέσα στην πόλη για να δούμε πού έχουμε αφανείς διαρροές. Γιατί επειδή είναι και εδώ τοπική αυτοδιοίκηση, δεν είναι ότι καλύτερο, δηλαδή αυτό που κοροϊδεύουμε, έρχεται η ΑΘ σκάβει, έρχεται η ΟΔΔΕ σκάβει και μετά τα πληρώνει ο Δήμος. Δεν είναι σωστό αυτό. Ουσιαστικά, ό,τι αφανείς διαρροές έχουμε, με ένα προηγμένο λογισμικό που θα προκύψει από αυτό το πολιτικό πρόγραμμα, να ξέρουμε να εντοπίζουμε ακριβώς πού είναι οι διαρροές, να σκάβουμε και φυσικά να έχουμε και άμεσα αποκατάσταση, το οποίο πρέπει να το βελτιώσουμε αυτό ως εταιρεία. Γενικότερα, κάνουμε οτιδήποτε μπορούμε και όλοι πρέπει να το κάνουμε αυτό, έτσι ώστε να μην βγούμε το νερό νεράκι. Το ελπίζουμε αυτό και το ευχόμαστε και ελπίζουμε να μας βοηθήσετε σε αυτό. Λοιπόν, ερχόμαστε πάλι σε εσάς, κύριε Γεράκη, να παρακολουθείτε το μικρόφωνο. Χρόνια, ας πούμε. Σίγουρα είναι θέματα μη ανακυκλώσιμα, αλλά θέσαμε ότι ό,τι δεν ανακυκλώνεται πρέπει να πάει για ενεργειακή αξιοποίηση. Κοιτάξτε, τα βασικά βήματα όμως είναι ότι εμείς, ο καθένας και η καθεμία από εμάς, για να πούμε ότι έχουμε υπεύθυνη στάση απέναντι στο περιβάλλον, θα πρέπει να τηρήσουμε την πυραμίδα της διαχείρισης των αποβλήτων. Πρόληψη το βασικότερο από όλα. Να μην παράγουμε. Παλιότερα την καταναλωτική κοινωνία και τα παλιά καλά χρόνια πηγαίναμε σε ένα μαγαζί, παίρναμε 10 σακούλες, είτε χάρτες, είτε κοντρωνόμασταν και αυτές. Αλλά είναι η πρόληψη για μείωση παραγωγής αποβλήτων. Ένα δεύτερο βασικό στάδιο για να προχωρήσουμε στον δρόμο της κυκλικής οικονομίας, που η κυκλική οικονομία με λίγα λόγια, κάθε απόβλητο πρέπει να του δώσουμε την ευκαιρία να έχει μία ζωή ακόμη, μια δεύτερη ζωή. Είναι η επαναχρησιμοποίηση. Στο δεύτερο στάδιο, η επαναχρησιμοποίηση είναι πολύ σημαντικό στάδιο για όλους μας. Βεβαίως, θα φέρω ένα παράδειγμα, μια οικογένεια πενταμερής, η δικιά μας οικογένεια δηλαδή, είναι εδώ και η σύζυγός. Οι δυο μου οι κόρες συνεχώς αλλάζουν τα ρούχα. Δηλαδή, τα ρούχα που στεριάζουν. Δεν καταλαβαίνω. Άρα επαναχρησιμοποιούμε, δεν κάναμε το. Θέλω ένα απλό παράδειγμα, τώρα ταιριάζουν, ας πούμε. Η επαναχρησιμοποίηση σε πάρα πολλά πράγματα. Είναι σημαντικό η επαναχρησιμοποίηση, δηλαδή δεν είναι αυτό δεν μου κάνει τώρα, θα πείτε πολλές φορές είτε παλιότερα χρόνια και τώρα. Μπορεί να είναι για οικονομικούς λόγους. Εγώ θυμάμαι στο Λύκειο πήγαινα από την Αμερικάνικη αγορά, σε κονχέν, και αγόραζα εδώ στη Βαλαωρή του κουτά. Πήγαινα και έπαιρνα σε κονχέν, δηλαδή δεν είναι κάτι το επαναχρησιμοποίηση, απλά πράγματα. Το τρίτο στάδιο είναι η ανακύκλωση. Ανακυκλώνουμε, ανάκτηση λοιπόν μετέπειτα. Ό,τι δεν ανακυκλώνεται και ό,τι δεν κάνουμε σε όλα αυτά εδώ πέρα, τα είπε και ο πρόεδρος πολύ σωστά τη σχέδιο, ο Ράντος κ. θα πρέπει να πάει για ενεργειακή αξιοποίηση. Δεν είμαστε δικαιολόγητοι σήμερα από οτιδήποτε μπορούμε να παράξουμε ενέργεια, από οτιδήποτε να μην παράξουμε ενέργεια. Τώρα θα μου πείτε,
είναι για ποιο λόγο, παρότι που έχουμε τόσες από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, από το τι συμβαίνει, ότι το ποσοστό είναι μεγάλο στη χώρα μας και πληρώνουμε τόσο ακριβά την ενέργεια, αυτό πρέπει να το δει το Υπουργείο Περιβάλλοντος και η κυβέρνηση. Πρέπει να βρει λύσεις, ούτως ώστε και την αυτοδιοίκηση να την αφήσει να είναι ελεύθερη η αυτοδιοίκηση να συμμετέχει στην ενεργειακή δημοκρατία, άκουσα εδώ και να έχουμε ενεργειακή δημοκρατία, η αυτοδιοίκηση θα μπορεί να συμμετέχει στην ενέργεια, να εξοικονομήσει και να πληρώνει λιγότερα. Και βεβαίως να βρει το σύστημα με τους παρόχους, και είναι και λίγοι αυτοί σε όλη την Ελλάδα, ώστε να ελαφρυνθεί ο πολίτης από το κόστος της ενέργειας. Εμείς όμως, επειδή είμαστε υπεύθυνοι στην αυτοδιοίκηση, η αυτοδιοίκηση έχει κάνει μεγάλα βήματα. Πλέον οι δήμαρχοι όλοι δεν είναι απλά διαχειριστές του ρητοφωτισμού, των απορριμμάτων. Οι δήμαρχοι διαμορφώνουν, αφού έχουν τη γνώση του τι πρέπει να γίνει στον τόπο τους, αλλάζουν την άποψη των συμπολιτών τους και τους λένε: κοιτάξτε να δείτε, είμαι σίγουρος ότι τα πράγματα πρέπει να πάνε εκεί. Έχει αλλάξει η αυτοδιοίκηση προς το καλό. Άρα πρέπει να έχει και τα εργαλεία όμως, ανέφερε ο φίλος μου Ιγνάτιος το οικονομικό που είναι βασικό, και να προχωρήσουμε στον δρόμο. Εγώ είμαι αισιόδοξος ότι θα γίνουν αυτά τα πράγματα, θα προχωρήσουν. Πλέον όλοι με ταπεινότητα, με συνέπεια, με δουλειά πολύ, θα προχωρήσουμε σε αυτόν τον δρόμο όσον αφορά τώρα τον φόντο της Μακεδονίας, της κυκλικής οικονομίας, που είναι θετικό και για το περιβάλλον αλλά και για την οικονομία. Στην οικονομία, γιατί θα δημιουργηθούν πολλές θέσεις εργασίας. Και επειδή ο ΑΕΑΙ θα μας κόψει πολλές θέσεις εργασίας, πολλές θέσεις εργασίας θα κουπούνε, άρα εμείς πρέπει να προνοήσουμε και σε αυτό το κομμάτι πάνω, γιατί δεν είναι πρόβλημα, να το βρούμε μπροστά μας αυτό, ούτως ώστε να υπάρχουν και θέσεις εργασίας μέσω της κυκλικής οικονομίας. Σας ευχαριστώ. Πολύ ωραία, σας ευχαριστούμε πολύ. Άρα λοιπόν, για να καταλάβουμε ότι το κλειδί της επιτυχίας της κυκλικής οικονομίας είναι η ανακύκλωση και η επαναχρησιμοποίηση. Θα έρθω και σε εσάς τώρα, κύριε Δημητριάδη, θα με βοηθήσετε λίγο να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους, όπως λέτε και εσείς στο ωραίο μότο, τα βάζετε στη θέση τους. Ποια είναι η δυνατότητα απορρόφησης των ανακυκλωμένων αδρανών υλικών από τα δημόσια και ιδιωτικά έργα υποδομής της Βόρειας Ελλάδας και τι μέτρα πρέπει να ληφθούν ώστε να καταστεί αυτό υποχρεωτικό? Η δυνατότητα απορρόφησης στα δευτερογενή που παράγονται από την ανακύκλωση των βαζών, πρέπει να σκεφτούμε ότι η ανακύκλωση λειτουργεί ήδη τα τελευταία 13 χρόνια. Ξεκίνησε το 2011, ας πούμε, 12. Μέχρι σήμερα έχουν ανακυκλωθεί, μόνο η Ανακέμ έχει ανακυκλώσει 20 εκατομμύρια τόνους. Έχει ανακυκλώσει 20 εκατομμύρια τόνους. Δηλαδή έχουν εισαχθεί στις μονάδες και έχουν βγει δευτερογενικά που άτυπα έχουν ενσωματωθεί ξανά σε δημόσια τεχνικά έργα. Εκεί πρέπει να αξιοποιηθούν. Έχουμε δηλαδή τις κατασκευές της κατεδάφισης που παράγουμε άμμο, χαλίκι, σκύρο, δηλαδή τούβλα, σκυροδέματα, όλα αυτά σπάνε, κοσκινίζονται και παράγονται αυτά τα δευτερογενή που θα μπουν ξανά στα τεχνικά έργα σαν επικομματικά υλικά. Το σκυρόδεμα βέβαια μπορεί να αξιοποιηθεί να ξαναγίνει τσιμέντο, να ξαναγίνει σκυρόδεμα και η άσφαλτος επίσης, ο πιο θεμιτός τρόπος είναι να ξαναγίνει ασφαλτόμημα. Αυτά. Και τα χώματα, έχουμε και μια περίσσια χωμάτων στα έργα. Εδώ υπάρχει η θεσμική τακτική πλέον να αποκαθιστούμε δημόσια ανενεργά λατομεία. Παλιές τρύπες, να το πω έτσι πολύ απλά, δημόσιου χαρακτήρα κυρίως, με τον νόμο 4030, που μπορούν να αναλάβει ένα σύστημα ανακύκλωσης και με την προμήθεια χωμάτων από τα τεχνικά έργα να αποκαθίσταται ένα τέτοιο λατομείο. Παρεπτόντως δεν είναι τώρα ο κύριος Γενικός εδώ να πω ότι τι πρόβλημα αντιμετωπίζω στη Ρόδο. Δηλαδή χρειάζεται διαδικαστικά βεβαίωση χωροθέτησης για να κάνει την περιβαλλοντική αδειοδότηση της αποκατάστασης ενός δημόσιου ανενεργού λατομείου. Βεβαίωση χωροθέτηση. Δηλαδή να βεβαιώσει ότι το λατομείο είναι εκεί, εδώ και 50 χρόνια και ότι. Το πίσω μετά δεν θα φύγει. Ναι, βέβαια. Άρα, άτυπα ανακυκλώνουμε, και το λέω άτυπα για ποιο λόγο? Γιατί οι μονάδες ανακύκλωσης είναι επιχειρήσεις οι οποίες είναι του κλάδου. Είναι χωματουργοί, είναι εργολάβοι, κατασκευαστές έργων. Άρα
κάνουν τη δουλειά για να την κάνουν, για να έχουν όλο το πακέτο, να το πω έτσι, εξυπηρέτησης της δραστηριότητάς τους και ενσωματώνουν τα δευτερογενή ξανά στα δημόσια έργα. Όμως δεν υπάρχει νομοθετική ρύθμιση γι' αυτό. Οι τεχνικές υπηρεσίες των Δήμων θα μπορούσαν να πραγματοποιούν πλέον πράσινες δημόσιες συμβάσεις, να αξιοποιήσουμε το εργαλείο των πράσινων δημόσιων συμβάσεων και να τις αξιοποιήσουν πώς, εισάγοντας δευτερογενή πλέον ανακυκλωμένα προϊόντα για επικομματικά υλικά στα έργα τους. Δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα σήμερα. Πρέπει αυτό να γίνει υποχρεωτικό. Όπως είναι οι λαμπτήρες, οι προμήθειες των λαμπτήρων, να είναι και η ενσωμάτωση δευτερογενών υλικών στα έργα τους ένα πράσινο κριτήριο. Εδώ όμως απαιτούνται και δύο ακόμα ενέργειες. Η μία είναι επιτέλους το Υπουργείο Υποδομών να παίξει το παιχνίδι μαζί με το περιβάλλον και την αυτοδιοίκηση, αλλά κυρίως να αλλάξει τα άρθρα τιμολογίου των δημοσίων έργων. Υπάρχουν οι εργασίες των δημοσίων έργων, έχουμε κάποια άρθρα τιμολογίου εργασιών και βάσει αυτών των προδιαγραφών κατασκευάζονται. Ωραία. Όταν προδιαγράφονται για εργασίες οι οποίες δεν απαιτούν ιδιαίτερες προδιαγραφές, ο εγκυβωτισμός ενός αγωγού με άμμο, αυτή η άμμος δεν χρειάζεται να έχει ιδιαίτερες προδιαγραφές, μπορεί να είναι ανακυκλωμένη άμμος. Και κάποιες ακόμα εργασίες να καταργηθεί η απέτηση αυτά να γίνονται από λατομικά πρωτογενή προϊόντα. Έτσι, ούτως ώστε και οι τεχνικές υπηρεσίες είτε των Δήμων είτε οι διευθύνσεις τεχνικών έργων της περιφέρειας να μπορούν να προδιαγράφουν έργα στα οποία μπορούν να ενσωματωθούν ανακυκλωμένα υλικά. Και βέβαια εδώ αυτό θα πρέπει να συνοδεύεται παράλληλα και από έναν αποχαρακτηρισμό συγκεκριμένων ρευμάτων δευτερογενών υλικών που παράγονται στις μονάδες ανακύκλωσης. Έχει γίνει αυτό ήδη για βιομηχανικά απόβλητα, έχει γίνει για τη σκορία της καλλιβουργίας, που έχει αποχαρακτηριστεί το απόβλητο αυτό και βέβαια έχουν κατασκευαστεί και μεγάλα τεχνικά δημόσια έργα και εδώ στη Θεσσαλονίκη. Η παραλία έχει αξιοποιηθεί το υλικό και στην παραλία εδώ σε εμάς. Ας γίνει αυτό και για δευτερογενή προϊόντα των μονάδων ανακύκλωσης που είναι αδρανή υλικά και υλικά τα οποία μπορούν πολύ εύκολα να ενσωματωθούν στα τεχνικά έργα. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Πρόεδρε, από τις βασικές προκλήσεις που αντιμετωπίζουν σήμερα οι Δήμοι είναι η διαχείριση των απορριμμάτων αλλά και η διαχείριση των αδέσποτων ζώων. Πολύ σημαντικό αυτό. Ποια είναι λοιπόν η καθημερινότητα και οι μεγαλύτερες προκλήσεις που αντιμετωπίζει ένας τυπικός Δήμος σε αυτά τα δύο πολύ σημαντικά θέματα, αλλά και ποια είναι τα μέτρα που μπορούν να ληφθούν έτσι ώστε να βελτιώσουν και να βοηθήσουν τη διαχείριση? Θα είχε πολύ ενδιαφέρον αν βλέπατε αυτό που έβλεπα εγώ όταν διατυπώνατε την ερώτηση σας στα βλέμματα των αυτοδιοικητικών για τα αδέσποτα. Γιατί θα έλεγα ότι το θέμα της διαχείρισης των αδεσπότων είναι, και το λέω για τους φίλους που μας ακούν, ίσως είναι το πιο χαρακτηριστικό που δείχνει την απόσταση που χωρίζει την ελληνική κοινωνία και την ελληνική αυτοδιοίκηση με όλες τις άλλες αυτοδιοικήσεις της Ευρώπης. Ίσως είναι το πιο χαρακτηριστικό. Το πρώτο που θα ήθελα να πω είναι ότι σε όλες τις αυτοδιοικήσεις, σε όλη την Ευρώπη, δεν υπάρχουν αδέσποτα. Τόσο απλό είναι το θέμα. Εκεί δεν υπάρχουν αδέσποτα, άρα δεν υπάρχουν και προγράμματα διαχείρισης των αδέσποτων. Μάλιστα, όσοι αυτοδιοικητικοί έτυχε να βρεθούμε σε ευρωπαϊκές πόλεις και κάποιοι έκαναν το λάθος να ρωτήσουν για αυτό το θέμα, δεν τους καταλάβαιναν καν τι τους ρωτάνε οι Ευρωπαίοι. Λοιπόν, το δεύτερο όμως που ζούμε, και αυτό είναι και ευθύνη της πολιτείας, γιατί κάποια στιγμή πρέπει να συνοηθούμε μεταξύ μας, είναι η παράνοια που υπάρχει στο νομοθετικό πλαίσιο. Αντί να σας πω πολλά λόγια, θα σας δώσω ένα παράδειγμα που είναι 100% αληθινό. Αντιδήμαρχός μου βρέθηκε κατηγορούμενος γιατί ένα σκυλί που κυκλοφορούσε αδέσποτο δάκωσε έναν περαστικό. Λοιπόν, αφού άκουσε ό,τι άκουσε από τον δικαστή, τι είναι αυτά και οφείλει τα ζώα, κυκλοφορούν και δαγκώνουν τον κόσμο κτλ. Για καλή του τύχη, είχε και δεύτερο κατηγορητήριο που του είχε έρθει πριν από λίγες μέρες. Το δίνει και αυτό στον πρόεδρο, το διαβάζει ο πρόεδρος. Το δεύτερο κατηγορητήριο τον κατηγορούσε ότι περιμάζεψε αδέσποτα από τον δρόμο και το έβαλε στο καταφύγιο, ενώ κατά τον νόμο έπρεπε να το αφήσει ελεύθερο στο φυσικό περιβάλλον. Δηλαδή,
Το ένα κατηγορητήριο γιατί το αντέσποτο κυκλοφορούσε και δάκωσε, το άλλο γιατί το περιμάτισε και το βάλει στο καταφύγιο. Τα διαβάζει και τα δύο ο δικαστής, λέει αυτά λέει ο νόμος, ο διάλογος είναι έτσι. Λέει αυτά λέει, τι να κάνω κι εγώ, φύγε λέει αθώος. Αυτή την παράνοια ζούμε. Ό,τι και να κάνουμε, και το λέω για τους φίλους μας, είμαστε χαμένοι. Χαμένοι. Είτε το περιμαζέψουμε και το πάμε στο καταφύγιο, θα υποστούμε κυρώσεις, είτε το αφήσουμε φυσικά και δαγκώσει κάποιον, πάλι κυρώσεις θα έχουμε. Λοιπόν, ο νόμος έτσι για να σου το πω τι λέει, αν αποδεδειγμένα το αδέσποτο κατ' επανάληψη εκδηλώσει επιθετική συμπεριφορά. Με κοινώς ελληνικά, αν φάει 2-3, μετά θα πάμε να το μαζέψουμε. Αν τους φάει βέβαια, και πάλι θα περάσει από μια πενταμελή επιτροπή, όπου υπάρχουν οι φιλόσοφοι, όπου είναι σύνθετο το θέμα. Λοιπόν, το δεύτερο, παλεύουμε με αυτό το παρανοϊκό νομοθέτημα και παλεύουμε με τα δικά μας χρήματα. Δηλαδή, όλοι οι δήμαρχοι φαντάζομαι το ίδιο θα έχουν. Η αναλογία είναι, εγώ θα σας δώσω του δικού μας Δήμου, 15.000 παίρνω από την πολιτεία για το πρόγραμμα διαχείρισης των αδέσποτων, 300.000 δαπανούμε στον Δήμο κάθε χρόνο, δηλαδή τα 285 είναι δικά μας χρήματα. Γιατί πρέπει να έχουμε γιατρούς, ποινιάτρους, περισυλλογής, ενδιέτοιμα, αναλώσιμα, στηρώσεις, ό,τι φαντάζεστε. Λοιπόν, αυτό είναι το κατάτημα, θα το αποκαλέσω, της πατρίδας μας, σε ό,τι αφορά τα δέσποτα ζώα. Τώρα να πω και δύο λόγια για τα θέματα της. Ναι, εκεί γίνονται προσπάθειες από όλους τους αυτοδιοικητικούς, τα θέματα της καθημερινότητας με τα απορρίμματα, το πράσινο κάδο, εκεί δεν έχουμε πρόβλημα. Έχουμε όμως προβλήματα στην ανακύκλωση, με την έννοια ότι η εταιρεία που υποστηρίζει την ανακύκλωση για τους Δήμους δεν μπορεί να ανταποκριθεί στην αυξημένη ζήτηση και στην συνέχεια της ενίσχυσης των Δήμων με εξοπλισμό, ώστε να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στα καθήκοντά μας, η Ελληνική Εταιρεία Ανακύκλωση, διαχείριση ανακύκλωσης. Άρα έχουμε πάει προς τα πίσω και επίσης θα θέλαμε οι αυτοδιοικητικοί να τρέξουν πιο γρήγορα τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με τον καφέ κάδο και σε ό,τι αφορά τον εξοπλισμό, τη στελέχωση κτλ., τον καθορισμό των πράσινων σημείων και τη χρηματοδότηση για να μπορούμε να προχωρήσουμε και εκεί, την κομποστοποίηση κτλ. Γιατί οι Δήμοι κάνουμε μόνο την πρωτογενή δουλειά. Τα μαζεύουμε από τις γειτονιές, να το πω έτσι. Από εκεί και πέρα είναι περιφερειακός ο σχεδιασμός και θέλω και εγώ με τη σειρά μου να πω συγχαρητήρια στον Μιχάλη τον Γεράνη και τη δουλειά που γίνεται στο Φόστο, γιατί όπου και να πάμε στην Ελλάδα το εισπράττουμε ότι ο δικός μας ο Φόστο είναι ο καλύτερος σε πανελλαδικό επίπεδο. Και αυτό δείχνει ότι και οι αυτοδιοικητικοί ομονοούμε, αλλά και ότι γίνεται σημαντική δουλειά στο δικό μας φορέα διαχείρισης. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Πυρπασάκη, μια κρίσιμη παρέμβαση του Τεχνικού Επιτελείου Ελλάδος είναι η αναβάθμιση και η ενεργειακή αναβάθμιση του κυριακού αποθέματος μέσω των προγραμμάτων εξοικονομώ, που πραγματικά αποτελούν ένα πολύ κρίσιμο εργαλείο σε αυτό το κομμάτι. Ποια είναι η δική σας αποτίμηση για την πορεία των προγραμμάτων εξοικονόμησης ενέργειας και ποιες παρεμβάσεις πιστεύετε ότι θα μπορούσαν να γίνουν έτσι ώστε να το κάνουν και πιο αποτελεσματικό και πιο φιλικό τόσο και προς τον πολίτη όσο και προς τον μηχανικό? Ναι, όπως σωστά αναφέρετε, όλα τα προγράμματα εξοικονόμησης και θωράκισης των κατοικιών, των επιχειρήσεων, αλλά και ακόμα και των κτηρίων του δημοσίου τομέα, είναι πάρα πολύ χρήσιμα εργαλεία και διέπονται από μια σωστή φιλοσοφία. Όμως, για να γίνει μια τίμια και αντικειμενική αποτίμησή τους, πρέπει να δούμε εάν τα προγράμματα συγκεκριμένα καταφέρουν να πετύχουν τους διακεκριμένους στόχους τους. Και νομίζω ότι η απάντηση σε αυτό το ερώτημα νομίζω ότι είναι εν μέρη στην καλύτερη των περιπτώσεων. Υπάρχουν τρομερές παθογένειες σε όλα αυτά τα προγράμματα, τα οποία οδήγησαν μέσα από γραφειοκρατικές ακυλώσεις, οι οποίες συνδέονται με την ίδια τη φιλοσοφία των προγραμμάτων. Σκεφτείτε ότι π.χ. για το κλασικό, για το παραδοσιακό πρόγραμμα εξοικονομώ, γιατί αυτή τη στιγμή διατρέχουν πάνω από 18 προγράμματα εξοικονόμησης ενέργειας και για τους τρεις τομείς, δηλαδή και για κατοικίες και για επιχειρήσεις, αλλά και για του δημοσίου ενδιαφέροντος. Μόνο από την υποβολή της αίτησης μέχρι την έναρξη των εργασιών, όχι την αποπληρωμή και την ολοκλήρωση του έργου, μεσολαβούν 7 ενδιάμεσα στάδια ελέγχου και τυπικής συμπλήρωσης των απαραίτητων εγγράφων.
Οι καθυστερήσεις επίσης στην έκδοση των απαραίτητων υπουργικών αποφάσεων, οι οποίοι διέπουν τους οδηγούς των προγραμμάτων. Γιατί ξέρετε, ως ακόμα ένα φαινόμενο παραδοσιακής κακής νομοθέτησης, την οποία διέπει την ελληνική πολιτεία, βγαίνει ένας οδηγός προγράμματος για το αντίστοιχο ΦΕΚ, το οποίο το συνοδεύει, αλλά δεν συνοδεύεται από όλες τις υπουργικές αποφάσεις προκειμένου να υλοποιείται σε εύλογο χρονικό διάστημα και με αρτιότητα το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Επίσης, οι καθυστερήσεις όσο αφορά και η αδυναμία των τραπεζών, προκειμένου να εξυπηρετήσουν τη δανειοδότηση, ειδικά των ευάλωτων νοικοκυριών, καθότι δεν υπήρχε προνοητικότητα εκ μέρους πάλι της δεν ξέρω, δεν είναι εδώ και ο Γενικός Γραμματέας εκ μέρους του Υπουργείου, προκειμένου να τα έχουμε συζητήσει με αυτά τα πράγματα, προκειμένου δεν υπήρξε το εξής εύλογο ερώτημα και διαπίστωση μάλλον του προγράμματος, ότι οι τράπεζες με το σκληρό δανειοδοτικό σύστημα το οποίο έχουν, ειδικά μετά την περίοδο της κρίσης, δεν μπορούν να δανειοδοτήσουν εύκολα ευάλωτα νοικοκυριά. Όλο αυτό σημαίνει ότι καθυστερούν την υλοποίηση των συγκεκριμένων προγραμμάτων εξοικονόμησης ενέργειας. Θα πω κάποια ελάχιστα χαρακτηριστικά παραδείγματα. Πρώτον, ήδη ένα ποσοστό 10% των ωφελουμένων υπαναχωρεί κατά τη φάση πριν την έναρξη κατάθεσης ηλεκτρονικής ταυτότητας στη δηλαδή στο πρώτο-δεύτερο στάδιο υπαγωγής στα προγράμματα εξοικονομώ. Επίσης, άλλο ένα 15% υπαναχωρεί, δηλαδή δεν ολοκληρώνει. Τα οποία όλα αυτά βέβαια είναι αδιάφετα χρήματα τα οποία χάνονται από την ελληνική κοινωνία, από τους πολίτες και γενικά από την ενεργειακή θωράξη της χώρας. Άλλο ένα 15% υπαναχωρεί στη συνέχεια πριν την δέσμευση των κονδυλίων και το ποσοστό της μη επρόθεσης ολοκλήρωσης των έργων φτάνει στο φοβερό ποσοστό του 35%. Επομένως, για να έχετε μια τάξη μεγέθους, το ποσοστό των αιτήσεων οι οποίες ολοκληρώνονται εντός των χρονικών προθεσμιών και χωρίς παρεκτροπές είναι 52% μόνο. Άρα η ερώτηση, μάλλον τοποθέτηση ότι κατά πόσο τα προγράμματα αυτά είναι αποτελεσματικά, δίνεται απαραίτητα στοιχεία. Και ένα δεύτερο επίσης σημαντικό παράδειγμα. Πρόσφατα την προηγούμενη Παρασκευή, το αρμόδιο Υπουργείο ανακοίνωσε μια παράταση συνολικά 13 προγραμμάτων. Το εξοικονομώ του 2021. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν συμπολίτες μας, τεχνικοί, μηχανικοί εγκαταστάτες, οι οποίοι περιμένουν αποπληρωμή εδώ και 4,5 πλέον χρόνια. Εδώ και παράταση μέχρι το τέλος του Φεβρουαρίου. Το εξοικονομώ του 2023, τα ίδια. Του προγράμματος Βίμπος και Αθηνά για τα δημόσια κτίρια. Αυτό το πρόγραμμα δεν έχει ξεκινήσει. Το ίδιο και το ηλέκτρο, το οποίο έχει φοβερά προβλήματα υλοποίησης. Δηλαδή, διέπει μια τελείως λάθος φιλοσοφία όλα αυτά τα προγράμματα, τα οποία δεν μπορούν να ολοκληρωθούν μέσα σε εύλογα χρονικά διαστήματα, λόγω κυρίως της τομέας γραφειοκρατίας, αλλά και των δεδαλώδων ελέγχων και της φιλοσοφίας που τα διέπει. Τα προγράμματα όλα αυτά κοστίζουν άνω των 2,5 δισεκατομμύριων ευρώ. Δηλαδή 2,5 δισεκατομμύρια τα οποία είναι κοινοτικοί πόροι έτοιμοι να πέσουν στην αγορά και να θωρακίσουν και να μειώσουν το ζήτημα της ενεργειακής φτώχειας στη χώρα μας, που είναι, ξέρουν οι δήμαρχοι πάρα πολύ καλά και με τις δράσεις που κάνουν πόσο σημαντικό είναι, δεν διατίθεται λόγω όλης αυτής της εγγενούς παθογένειας υλοποίησης όλων αυτών των προγραμμάτων, τα οποία δεν ξεκίνησαν τώρα. Ξεκίνησαν από το 2013. Το πρώτο εξοικονομώ κατοίκον 1, για όσους το έχετε ακούσει ή έχετε συμμετάσχει σε αυτό, ξεκίνησε το 2013 και επί 12 χρόνια η ελληνική πολιτεία και το Υπουργείο δεν μπορεί να κάνει τις θεσμικές κυρίως παρεμβάσεις, δεν έχουν δημοσιονομικό πρόσωπο αυτές, τις θεσμικές παρεμβάσεις προκειμένου να κυλήσουν αυτά τα προγράμματα ομαλά. Δεν θα ήθελα να πω για όλα τα ζητήματα τα οποία, για όλες τις λύσεις που έχουμε προτείνει σε τεχνικό επιμελητήριο. Πάντως, οι σημαντικές αυτές καθυστερήσεις, η εξαιρετικά αργή ρυθμή στην διαδικασία ελέγχου και εκταμείευσης των ποσών και η απουσία δυνατότητας απευθείας και προσωποποιημένης επικοινωνίας με τους ενδιάμεσους διαχειριστικούς φορείς που υλοποιούν τα προγράμματα, ένα άλλο πολύ σημαντικό και βαρύ κομμάτι της διαδικασίας. Όλα αυτά έχουν οδηγήσει τα προγράμματα αυτά να έχουν απαξιωθεί στα μάτια του τεχνικού κόσμου, της κοινωνίας και δυστυχώς να χάνονται λεφτά από την ενεργειακή θωράκιση της χώρας μας και του κτηριακού αποθέματος, το οποίο είναι το δεύτερο πιο γυρασμένο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, λόγω αυτής της κατάστασης. Σας ευχαριστώ πολύ. Κυρία Μανατίδη, ο λόγος σε εσάς τώρα. Η ΕΙΑΤΚΙΣ έρχεται σε μια νέα εποχή, με ένα πολύ μεγαλύτερο γεωγραφικό αποτύπωμα, σε πολύ μεγαλύτερες περιοχές. Πώς λοιπόν διαχειρίζεστε αυτόν τον διευρυμένο ρόλο πλέον και μέσα στο πολυοδομικό συγκρότημα, αλλά και στην ευρύτερη περιοχή της Χαλκιδικής, που γνωρίζουμε και ότι ήδη έχουν ξεκινήσει τα προβλήματα εδώ και πολλά χρόνια. Η Λειψιδρία ήρθε για να μείνει, να το πω έτσι απλά για να το καταλάβουμε όλοι μας. Το καμπανάκι έχει ήδη ηχήσει, δεν ηχεί τώρα. Θα θέλαμε λοιπόν να μας πείτε πώς θα το διαχειριστείτε όλο αυτό, έτσι ώστε να εξασφαλιστεί η ποιότητα και η ποσότητα του νερού.
Ως εταιρεία, ο στόχος μας είναι ένα βιώσιμο μέλλον και για την ίδρυση και για την αποχέτευση και για τις περιοχές στις οποίες είναι στην αφοδότητά μας και σε αυτές τις οποίες θα επεκταθούμε. Τώρα, όσον αφορά, επειδή έγιναν κάποιες ανακοινώσεις και κάποιες απαντήσεις στη Βουλή, έχει αναφερθεί ότι ως εταιρεία θα επεκταθούμε στη Χαλκιδική. Φυσικά αυτό αφορά 3 παραμέτρους. Η μία παράμετρος είναι το θεσμικό νομικό πλαίσιο. Εδώ πέρα είναι και πολύ αυτοδιοικητική. Παραδείγματος χάρη θα γίνει με τα δίκτυα, τα οποία είναι περιουσία του Δήμου. Θα πρέπει να παραμείνουν στους Δήμους. Είναι μετά η διοικητική αναδιάρθρωση. Πρέπει να έχουμε ως εταιρεία έτσι ώστε να εφαρμόσουμε αυτό το νομικό πλαίσιο. Και το τρίτο και το πιο σημαντικό είναι και το τεχνικό κομμάτι, τι έργα πρέπει να γίνουν. Τώρα, όσον αφορά για τη Χαλκιδική, ήδη έχουμε εκπονήσει ένα business plan με τα έργα τα οποία είναι αναγκαία να γίνουν σε συνεννόηση φυσικά και με το Υπουργείο, το οποίο βέβαια αυτά στηρίζονται καταρχήν στον εξορθολογισμό της κατανάλωσης, π.χ. πισίνες, ξενοδοχεία, έχουμε πολλά στην Χαλκιδική. Είναι αντικαταστάσεις των δικτύων, γιατί τα περισσότερα δίκτυα είναι παλιά, και επιπλέον να μπορούμε να δώσουμε και μια άλλο τρόπο υδροδότησης, που μια καλή λύση είναι η απαλάτωση που έχουμε σκεφτεί ακριβώς και σε αυτό το σημείο θα μπορούσε να γίνει. Όλα αυτά όσον αφορά τη Χαλκιδική και φυσικά με το που ανακοινώθηκε για να μπορέσει να ξεκινήσει, θα πρέπει να υπάρχει ένας χρόνος προσαρμογής, να γίνουν αποτυπώσεις δικτύου, να γίνουν όλα αυτά τα δίνει εδώ και ο Γενικός Γραμματέας του ΔΕΕ, τα τεχνικά τα οποία απαιτούνται. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά για το νομό της Θεσσαλονίκης, όπως γνωρίζετε, εμείς έχουμε την επέκταση του Δικαστηρίου Νερού, το οποίο θα τροφοδοτήσει το Διαδρομικό Συγκρότημα με άλλες 150.000 κυβικά νερού. Ήδη και με τη συμμετοχή της τοπικής αυτοδιοίκησης, γιατί εδώ πέρα και ο Δήμαρχος, ο κ. Κακετζίδης, έχουμε πάρει το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων λεφτά για να μπορέσουμε να πάμε νερό στο διαδρομικό προφυλίο και κοντά σε αυτό Φίλιρο, Ασβεστοχώρη, Χορτιάτη. Και φυσικά για να γίνουν όλα αυτά και να γίνουν μελέτες, πολύ και η αντίστοιχη ΔΕΙΑ και η τοπική αυτοδιοίκηση. Έχουμε το μεγάλο πρόβλημα στη Λιγδονία, όπου έχουμε όριμες μελέτες. Ήδη από τη Κεντρική Μακεδονία θα ανοίξουν τα ολιστικά προγράμματα, θα είναι έργο προτεραιότητας και θεωρούμε τον Φεβρουάριο, καλώς χρόνο, θα ενταχθεί για να μπορέσει και αυτό να δημοκρατηθεί. Και φυσικά έχουμε και άλλα έργα, όπως δίνει εδώ πέρα και ο Δήμαρχος της Θέρμης και ο πρόεδρος ΕΑ Θερμαϊκού, να μπορέσουμε να βαθμίσουμε την δεξαμενή μας στην Καλαμαριά. Ο τρόπος που επιλέγεται είναι τεχνικά για να μπορέσουμε να δεχτούν αυτές τις ποσότητες, για να μπορούμε να ενισχύσουμε το δίκτυο σε Θερμαϊκό και σε Θέρμη. Όλα αυτά είναι μια ευρύτερη στρατηγική, η οποία σε αυτά πρέπει να υπάρχει συμμετοχή από τις τοπικές κοινωνίες. Άρα κλειδί η συνεργασία. Λοιπόν, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, κύριε Γιάννη, κύριε Δημητριάδη, κύριε Πρόεδρε, κύριε Κακετζίδη, κύριε Μπελιμπασάκη και κύριε Μανατίδη, που ήσασταν εδώ και μοιραστήκατε μαζί μας τις γνώσεις σας και τις εμπειρίες σας για το μέλλον και το παρόν. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε και εσάς που μείνατε μέχρι αυτή την ώρα εδώ μαζί μας και ελπίζουμε ότι τα συμπεράσματα αυτής της γόνιμης συζήτησης και του διαλόγου να είναι πραγματικά χρήσιμα εργαλεία για όλους μας για μια βιώσιμη ανάπτυξη, ένα βιώσιμο μέλλον και περιβάλλον. Σας ευχαριστούμε πολύ.